μόνο τα φοβόμενα το χρονομία και έναν καιρό άψουνε πίσω με συντροφία. Έναν καιρό άψουνε πίσω με συντροφία. Τα κατήβαινω και με το και με τζόπο μου σώνα θα κατήβαινω και εκεί παραποντέματα δεν άβραλον κείμενο εκεί παραποντέματα δεν άβραλον κείμενο έτσι που σε εγκαλώνε ψήντε γάλλο που σαλώνε φίλε σαν τον παγούδο σας μοντριφέρωνε. Άγγελα από θάνο για βροπον φορτό μάλλον το ξυγείς. Αν από θάνο για βροπον φορτό μάλλον το ξυγείς. Που χωράσουν την αντίεσαι και βάσκολεις στο σπιτής. Χωράσουν την αντίεσαι και βάσκολεις στο σπιτής. Στην καρδιά σου αναποθάνω ξεμίγλες και μήτω στην καρδιά σου κάψουμε τώρα ζωντανό και σύροντα μαλλίας κάψουμε τώρα ζωντανό και φτούτσοντα μαλλίας. Άλλα η μαλάκια πάκραν σάκραν, καλησπερίζουμε τεμέτερον το Μιλέτ, τεμέτερον τη Ράτσαν και τη Ρίζαν. Από την πόλη Στουτγκάρδης, φίλοι ακροατές, σας στέλνουμε τις πιο θερμές καλησπέρες. Ώρα Γερμανίας είναι 5 λεπτά μετά τις 8 και είμαστε ήδη στον αέρα, σήμερα σε μια εξαιρετική εκπομπή. Μια σειρά από εκπομπές, μια προσπάθεια από το ράδιο Πόντος Ρωμανία να δώσει τη δύναμη της φωνής σε όλα αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα που βλέπουμε στο διαδίκτυο. Η τεχνολογία, φίλοι μας, έχει μπει πλέον στη ζωή μας, γίνεται όλο και πιο αισθητό. Το διαδίκτυο λοιπόν είναι αυτό το οποίο έχει γκρεμίσει τα σύνορα. Μας έχει φέρει πολύ κοντά, όσα χιλιόμετρα και αν μας χωρίζουν, με ένα κλικ γινόμαστε μια παρέα, έχουμε το συναίσθημα, το αίσθημα ότι βρισκόμαστε σε ένα τραπέζι και συνομιλούμε. Ένα ζωντανό παράδειγμα είναι και το ράδιο Πόντος Ρωμανία, ένα διαδικτυακό ραδιόφωνο, το οποίο εδρεύει στην πόλη Στουτγκάρδης και διοικείται από την Ποντιακή Ένωση Στουτγκάρδης και Περιχώρων η Ρωμανία. Ανήκει όμως σε όλο τον ποντιακό ελληνισμό. Λοιπόν, αυτός είναι λοιπόν ο λόγος ο οποίος θέλουν να δώσουμε τη δύναμη της φωνής σε όλες αυτές τις ομάδες που ανήκουν στο Facebook, ξεκινώντας αυτή την προσπάθειά μας από μια ομάδα η οποία άκουγε στο όνομα Πόντιες. Σήμερα συνέχεια έχουν οι γογόπληκτοι φίλοι. Θέλαμε λοιπόν να δώσουμε τη δύναμη της φωνής και σε αυτή την ομάδα, διότι δίνει και αυτή με τη σειρά της πλούσιες πληροφορίες όσο αφορά την μουσικοχορευτική μας κληρονομιά, αλλά και τη λαογραφία και ιστορικά ντοκουμέντα, όλα αυτά λοιπόν μέσα από αυτές τις σελίδες, μέσα από αυτές τις ομάδες. Λοιπόν, ο ονομαζόμενος πατριάρχης της Λύρας, ο Όγος Πετρίδης, είναι το επίκεντρο αυτής της ομάδας, ο Γογόπληκτοι φίλοι.
Ένας άνθρωπος λοιπόν που στιγμάτισε την ποντιακή μουσική όσο κανείς άλλος. Ας ακούσουμε λίγο από τη χάρη του Γόγο Πετρίδη. Η σημερινή εκπομπή λοιπόν, φίλοι ακροατές, θα έχει πολύ τραγούδι. Καθ' όλη τη διάρκεια θα είμαστε σε απευθεία σύνδεση πάντα με το Πατριαρχείο. Θα ακούμε Γόγο Πετρίδη και πολλούς ακόμα όμορφους σκοπούς. Θα συνεχίσουμε λοιπόν προσπαθώντας να δώσουμε το λόγο, μιας και δεν θέλω να μακρυλογήσω άλλο, να δώσουμε το λόγο στους πρωταγωνιστές. Σε αυτούς λοιπόν που λειτουργούν αυτή την ομάδα, τη σελίδα Γογόπληκτοι Φίλοι. Να κάνουμε δηλαδή μια σύνδεση με την κοντινή σε εμάς Νιρεμβέργη και τη μακρινή Βοστόνη. Λοιπόν, ο φίλος ο Δημήτρης ο Τενοκίδης από Νιρεμβέργη μας ακούει? Σας ακούω, Θεόφιλε. Λοιπόν, καλησπέρα Δημήτρη. Ξεκινώντας, καλησπέρα και από μένα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ξεκινώντας θέλω να σε ευχαριστήσω που δίνεις παρουσία στη σημερινή εκπομπή. Εμείς να ευχαριστήσουμε καταρχήν, Θεόφιλε, για τις προσπάθειες αυτές. Να είστε καλά που μας έχετε κοντά σας μέσω διαδικτύου. Λοιπόν, μεγάλη τιμή λοιπόν για το Ράδιο Πόντος Ρουμανία να έχουμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι προβάλλουν, όπως προείπα, τον άνθρωπο που επηρέασε όπως κανείς άλλος την ποντιακή μουσική. Να περάσουμε και στη μακρινή Βοστόνη. Εκεί έχουμε τον αγαπητό φίλο μας, τον Γιάννη τον Απαζίδη. Ο Γιάννης μας ακούει? Καλησπέρα Θεόφιλε, καλησπέρα. Λοιπόν, και ο Γιάννης μας ακούει καθαρά. Πιστεύω και οι φίλοι ακροατές να απολαμβάνουν τον ήχο. Η τεχνολογία που μας φέρνει κοντά. Θέλω να πω και μία καλησπέρα, διότι βρίσκεται μαζί με τον Γιάννη τον Απαζίδη, βρίσκεται εκεί πέρα ένα από τα γογοπούλια. Είναι ο Σταύρος ο Πετρίδης, τον οποίο θέλω να καλησπερίσω στην παρέα μας. Και εγώ σας καλησπερίζω. Να είσαι καλά, Σταύρε. Καταρχήν να πούμε ότι είναι μεγάλη τιμή για το ράδιο Πόντος Ρουμανία, ένα ραδιόφωνο το οποίο υπάρχει εδώ και 2 χρόνια, να φιλοξενεί ένα τόσο μεγάλο όνομα από μια τόσο μεγάλη οικογένεια της ποντιακής μουσικής, του ποντιακού χώρου. Σταύρο, είναι μεγάλη τιμή για μας και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που δίνεις και εσύ παρουσία
μαζί με τον Γιάννη τον Απαζίδη, τον αγαπητό φίλο από τη μακρινή Αμερική. Εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνετε. Λοιπόν, ο λόγος πλέον, παιδιά, μιας και εμείς σήμερα είμαστε, όχι λίγο, όχι πολύ, είμαστε και εμείς ακροατές. Αυτές οι εκπομπές γίνονται διότι πρέπει να τις παρουσιάζετε εσείς. Οι πρωταγωνιστές είστε εσείς που λειτουργείτε αυτές τις ομάδες. Ξεκινώντας λοιπόν, θέλω και δίνοντας το λόγο στον Δημήτρη, στον Γιάννη και στον Σταύρο, θέλω να ρωτήσω για την ομάδα, για τη σελίδα. Θέλω να μου πείτε για ποιο λόγο ιδρύθηκε η ομάδα αυτή και τι αποσκοπεί και από πού ήρθε η έμπνευση, τέλος πάντων. Ο λόγος σε εσάς, παιδιά. Σας ακούμε. Γιάννη, θέλεις να ξεκινήσεις? Καταρχήν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, Θεόφιλε, και σε προσωπικά και στο ραδιόφωνο και στους συνεργάτες εκεί που μας δίνετε την ευκαιρία. Είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή και πολύ σημαντικό αυτό που κάνει το ραδιόφωνο και παρουσιάσει αυτές τύπου εκπομπές στο διαδίκτυο και στη Γερμανία κοινωνικά. Όσο για την ίδρυση της ομάδας, πριν από χρόνια, 2011 το φθινόπωρο, λέγαμε με τον Δημήτρη προχθές, είχαμε μια συζήτηση και λέγαμε ότι μάλλον τότε υπήρχε η ομάδα. Η έμπνευση όσο αφορά το θέμα της ομάδας ήταν αυτονόητο, γιατί όταν βρισκόμουν στο Facebook με πάρα πολλούς φίλους, έβλεπα ότι είχαμε την ίδια συζήτηση. Πάντα λέγαμε φυσικά για την αγάπη μας για την ποντιακή μουσική παράδοση, αλλά πάντα κάπως όλο γινότανε και το κυρίαρχο θέμα ήταν ο Πατριάρχης, τη μουσική παρακαταθήκη που μας άφησε αυτός ο άνθρωπος, όχι αυτός ακριβώς, αλλά με τις ηχογραφίες τις πολλές που βρεθήκανε και κυκλοφορήσανε τα περασμένα χρόνια. Έτσι, κάπως αυτόματα μου ήρθε η ιδέα για να δημιουργήσω μια ομάδα, γιατί και οι ομάδες στο Facebook τότε όλο αλλάζανε, όλο και γινόντουσαν διαφορετικά, είχαν άλλα κόλπα μέσα στο Facebook και μου ήρθε η ιδέα, αφού βρέθηκα να συζητάω πάντα στο Facebook ατελείωτες ώρες με πάρα πολλούς φίλους, γνωστούς και άγνωστους, που μέσω του Facebook γίνεται η πραγματικότητα για να κάνεις καινούριους φίλους. Είπα να κάνω δειλά-δειλά μια τέτοια ομάδα για να δω αν θα υπάρχουν και άλλοι τρελοί εντός εισαγωγικών που έχουν το ίδιο πάθος που έχω και εγώ. Ανταποκριθήκαν πάρα πολύ σιγά-σιγά, γιατί δεν κάναμε την ομάδα ανοιχτή για να μπει όλος ο κόσμος. Θέλαμε να δούμε ποιοι αυτοί που πραγματικά αγαπούν την παράδοση και είχαν ενδιαφέρον να μπουν στην ομάδα. Ακριβώς τότε μιλήσαμε με τον Δημήτρη και έγινε, αφού έχει τεχνικές γνώσεις πάνω στο θέμα των υπολογιστών, ο Δημήτρης έγινε και αυτός μαζί μου διαχειριστής της ομάδας, για τον απλό λόγο επειδή υπάρχει μια διαφορά στην ώρα, να μπορούμε και οι δύο να δούμε τις αναρτήσεις, να συζητήσουμε για τα θέματα της ομάδας. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω τη μεγάλη τύχη, δεν μπορώ να τονίσω αυτό αρκετά, τη μεγάλη τύχη να έχω φίλο μου τον Σταύρο τον Πετρίδη, εδώ και 3 χρόνια, που έκανε την... θα έλεγα, τέλος πάντων, όπως το έφερε η τύχη και βρέθηκε εδώ κοντά μας ο Σταύρος για τόσα χρόνια, επηρεάστηκα από αυτά, ακούγοντας τόσες πολλές ιστορίες, όχι μόνο για το Γόγο, αλλά και για τον Πρωτονίδητο και για το Κωστάκη και για το Σάβα, και γι' αυτό δεν ήθελαμε να περιορίσουμε το θέμα της ομάδας μόνο στο Γόγο. Και να πω επίσης ότι δεν θέλαμε, και το έγραψα και στην περιγραφή της ομάδας, ότι δεν είμαστε απόλυτοι όσο αφορά την ποντιακή μουσική παράδοση. Μέσω του Πατριάρχη γνωρίζουμε και μαθαίνουμε για τόσους και τόσους άλλους
γογόπληκτους, ας τους πω, μουσικούς, λυράρχες, τραγουδιστές, άνθρωποι που αγαπάνε ποντιακή μουσική παράδοση. Ανέφερα το Σταύρο. Είναι τόσοι μα τόσοι πολλοί που ήταν στη ζωή μου προσωπικά που... να σας πω μερικά ονόματα. Εδώ στη Βοστόνη, τον κύριο Στάθη Πανιτσίδη, το συγχωρεμένο, που μας άφησε εκτός από ατελείωτες ιστορίες για τον Πατριάρχη, αλλά μου άφησε εμένα προσωπικά και ο κ. Στάθης και ο γιος του Γιώργος τόσες και τόσες ηχογραφήσεις, αρκετό υλικό για να ακούμε αυτόν τον άνθρωπο από πάρα πολλές πλευρές. Μετά υπήρχαν και άνθρωποι όπως ο φίλος μου ο Χρήστος Τσενεκίδης. Αν αρχίσουμε να λέμε ονόματα, δεν θα τελειώσουμε. Αλλά απλά ήθελα να αναφερθώ σε μερικά ονόματα. Ο Χρήστος Τσενεκίδης που έκανε τόσες καταγραφές ψηφιακές από κασέτες και πλέον έχουμε τόσο υλικό στα χέρια μας που πριν από 10 χρόνια δεν ξέραμε ότι υπήρχε και όλα ανακαλύπτουμε ακόμα και πολλές ηχογραφήσεις και από τον Κόγο και από τα παιδιά του και από τόσους και τόσους ακόμα. Έχω ευτυχία και ακούμε αυτά. Σε αυτά θέλω να πιστεύω ότι αυτή η ηχογραφήσεις, εκτός από το πλούσιο υλικό που έχουμε και ακούμε, για μένα τουλάχιστον ένας κρίκος για το παρελθόν. Είναι ένα σκαλοπάτι που μας φέρνει λίγο πιο πίσω σε παλιότερες εποχές και μας κάνουν και νοσταλγούμε εμείς που έχουμε τόσα και τόσα σήμερα τεχνολογία και τόσα. Δεν μπορούν να συγκριθεί η ζωή μας με όλα αυτά που περάσαν οι γονείς μας και οι παππούδες μας. Είναι σαν ένας δρόμος που μας συνδέει με το παρελθόν και για μένα αυτό μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Τέλος πάντων, δεν θέλω να ξεφύγω από το θέμα. Αυτοί είναι οι απλοί λόγοι που δημιουργήθηκε η ομάδα και συνεχίζουμε σε αυτόν τον δρόμο πάνω θέλω. Πολύ ωραία. Γιάννη, επειδή ανέφερες κάποια ονόματα και επειδή μας δίνεται και εμάς η ευκαιρία και δύναμη του μικροφόνου, να αναφερθώ και εγώ λίγο στην πόλη Στουτγκάρδης και να σου πω και εσένα και τους φίλους ακροατές ότι συχνά πυκνά με τις επισκέψεις που δεχόμαστε από πόντιους καλλιτέχνες από τον ελλαδικό χώρο, ξέρεις, πάρα πολλοί δηλώνουν γογοπληκτικοί και αυτοί και μέλη της ομάδας της δικής σας και θα σου είναι γνωστό φυσικά. Θα αναφερθώ σε μερικά ονόματα τυχαίως, είναι προς τιμήν τους καταρχήν. Θα πω ο Λάμπης ο Παυλίδης, θα πω ο Κώστας ο Παναγιωτίδης, θα πω ο Θανάσης ο Στυλίδης, ο Χρήστος ο Τσενεκίδης όπως προείπες, Λάμπης Παυλίδης, είπαμε, είναι πάρα πολλοί. Όλοι αυτοί λοιπόν, ο Γιώτος ο Γαβριλίδης, είναι όλοι αυτοί λοιπόν που με την επίσκεψή τους εδώ στην πόλη Στουτγκάρδης μας αφήνουν και κάποια ιστορία. Και επειδή λοιπόν είπαμε ότι η σημερινή εκπομπή θα έχει πάρα πολύ τραγούδι, θα ήθελα να περάσουμε να ακούσουμε καταρχήν ένα σκοπό ακόμα από τον Πατριάρχη της Λύρας, τον Γόγο Πετρίδη, και μετά να ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα από ένα μουχαπέτη που βρήκε χώρα εδώ στην Στουτγκάρδη και γίνονταν λόγος για τον Πατριάρχη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να απολαύσουμε όλοι μαζί Γόγο Πετρίδη. Τη θάλασσα στο νερό, αλίκον, τη θάλασσα στο νερό και αλίκον, η κουτσί στο φίνεμαν, σου μπεκιάρε γιατρικό, την κουτσί στο φίλεμαν, σου μπεκιάρε γιατρικό, βάει σου μπεκιάρε γιατρικό. Μανάινι φέντε μου και άντε θα βερτσένερον, σαξιλάνα δε θα πάει και σαξιλά δε θα πάει, νταλέσα δε θεφτά και νταλέσα δε θεφτάει, σαξιλάνα δε θα πάει, σαξιλά δε θα πάει, νταλέσα δε θεφτάει, βάει και νταλέσα δε θεφτάει.
Κορτσοποντινώσισε, μιλοκοκοινώνισε, κορτσοποντινώσισε, μιλοκοκοινώνισε, πασχημένο και μορφόν, πασχημένο και μορφόν, μα σημαντικόνισε, μα σημαντικόνισε, πασχημένο και μορφόν, πασχημένο και μορφόν, μα σημαντικόνισε, μα σημαντικόνισε. Να είμαστε λοιπόν και πάλι. Θα συνεχίσουμε να ακούμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής τον έναν και μοναδικό, τον Πατριάρχη της Λύρας, τον Γόγο Πετρίδη. Για όλους τους φίλους που μόλις συντονιστήκατε στην παρέα μας, να σας πούμε ότι, γιατί τα μηνύματα έχουν κατακλείσει εδώ το στούντιο, να σας πούμε ότι η σημερινή εκπομπή ανήκει στην ομάδα Γογόπληκτοι Φίλοι. Τα μηνύματά σας, είτε κάποιες ερωτήσεις που θα δημιουργηθούν καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής ακούγοντας αυτά που λένε τα παιδιά από Αμερική και από Νιρεμβέργη, είτε κάτι το οποίο θέλετε να προσθέσετε εσείς, μπορείτε να στείλετε μέσω Facebook ένα μήνυμα στην ομάδα Γογόπληκτοι Φίλοι και έπειτα τα παιδιά θα αποφασίσουν καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής κάποια στιγμή να αναφερθούν σε αυτά. Λοιπόν, όπως είπα προλίγο και πιστεύω τα παιδιά να με ακούνε από Νιρεμβέργη και Βοστόνη, υπάρχουν πάρα πολλοί πόντοι καλλιτέχνες οι οποίοι δηλώνουν γογόπληκτοι. Ένας από αυτούς, ένας φανατικός, ένας ερωτευμένος, εραστής με την καλή έννοια του Γόγο Πετρίδη του Πατριάρχη, είναι ένας συντοπίτης μας εδώ στη Στουτγκάρδη, ο οποίος καρσλή στην καταγωγή, ακούει στο όνομα Σάββας Λαζαρίδης. Έχουμε ακούσει ανεπάλληλες φορές ατέλειωτες ιστορίες για αυτόν τον άνθρωπο και πιστεύω το γεγονός δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται μόνο εδώ στη δική μας την πόλη. Ακούμε και μαθαίνουμε ότι σε όλη την Ιμφίλιο, Αυστραλία, Αμερική, σε όλη την Ευρώπη γίνεται λόγος για αυτόν τον άνθρωπο, με τις ιστορίες, τα μουχαπέτια, τις ραδιοφωνικές εκπομπές. Από όλα αυτά τα πράγματα ακούμε και κάτι. Το περασμένο διάστημα λοιπόν την πόλη της Στουτγκάρδης στη Γερμανία εδώ επισκέφτηκε ο γνωστός σε όλους μας πόντιος καλλιτέχνης Γιώτης Γαβριλίδης. Στήθηκε ένα παραδοσιακό μουχαπέτι και κάποια στιγμή σκάλωσαμε το παρακάθ, την καλατσίν, και εκεί λοιπόν ο Γιώτης Γαβριλίδης αναφέρθηκε στον Γόγο Πετρίδη. Να περάσουμε να ακούσουμε, μιας και οι κατάσκοποι όσο πάνε και πληθαίνουν, κάποιος το ηχογράφησε. Πάμε να ακούσουμε τον Γιώτη Γαβριλίδη. Εκεί έκανα επαφή μαζί του και πήγαινα το ρεύμα επαφής. Κάθε Σαββατοκύριακο. Κάθε Σαββατοκύριακο ήμουν ένα πίκου εκεί στην πόρτα έξω. Εγώ, ο Θόδωρος, ο Τσιμπλίνος, ο σχολευμένος ο Γεωργάκης από τη Σάντα, ο Μπουρχαρίδης μαζί μέναμε τότε. Και ο Τάκης που είχε το λεμόνι που έλεγαμε, το Παρατσούλη. Στην Νάπολη που είχε το... Ο λεμόνις, την Κοτοπουλάδη. Την Ταβέρνα. Λοιπόν, εμείς τρεις πήγαμε. Όταν ερχόνταν αυτοί, πήγαινα εγώ γιατί έμεναμε εκεί στο οικοτροφείο του ΑΕΔ, στην Νάπολη. Πόσα φορές πάμε να Αξιοκά. Περιμένω Αξιοκά στο Χάγγελο να ανοίγει η πόρτα για να κρούει το αυτό του. Δίναμε και παρόν. Και να πάμε το πρωί πήγαμε στις δουλειές. Πήγαινα πολλές φορές, έκατσα από κάθομαι με τον Γόγο εκεί με την... έξω στη Λεμόνα, πολλά από δουλειά μπακή με τον Μουσίδη, τον Γιώργο, και έλεγαμε διάφορα. Τότε είπε και εγώ μπα μία, αούτος ο κόσμος λέει, γιατί το μαγαζί σου πήγε η Λεμόνα και άρχισε να σπάει και είπε ο Γόγο, αούτος ο κόσμος λέει Ποντιακόν, αν ήξερε να ακούει το καλό θα ήταν. Λέω γιατί διότι, λέει, ολόκληρο μαγαζί είναι εύκαιρο και λέψη. Ακριβώς έτσι. Καλάτσι με Ποντιακά όταν... Βέβαια, Ποντιακά μήπως. Τραπέζι 2-3 φορές που έκατσα μαζί του εγώ. 5 Ποντιακά μήπως. Είστε μία που ανέβασα πάνω στη Λεμόνα, τραγούδισα μαζί του. Λέω θείο και μπορώ, πού θα
Έτρεμαν τα πόδια. Ναι, πέρα είναι η φάση. Και έλα, πάει από το μικρό, πήρα το μικρό, είπα κάνα 2-3 τραγούδια. Και λέει, εντάξει, κατήβα, λέει, καλύκη. Πολλά κόσμο μπακί είχε, το μαγαζί, τότε. Εντάξει, λέει, κατήβα, καλύκη. Τελείωσαμε, ήρθε στην παρέα τη δικιά μας. Έκατσε εκεί, με τα παιδιά από το χωριό. Και λέει, μόλις τελένουμε, λέει, πολλά δουλεία μπακές, και θα φεύγετε, θα κάθεστε να παίζω σε ασχημενιά. Σε αϊβάς το χωρίο αφού είστε. Εντάξει, με ήξερε εμένα, αλλά λέει τα παιδιά από πού είναι όλα στο χωρίο. Πέρατσε να μην φεύγει. Και έκατσαμε εκεί και έφυγαμε η ώρα 9 το πρωί. Μέχρι 9 το πρωί μας έπαιζε λίγα. Ο γόμος στο τραπέζι. Τότε δεν είχαμε τα μέσα ούτε μαγνητόφωνα ούτε τέτοια, ούτε παίρνει καμία. Το μυαλό μου ότι... Μπορεί να αποθά. Όχι, ότι για τώρα θα χρειάσουν να γελέσουν, το καλά έκανα. Τον είχα μία συνέντευξη παράδειγμα. Το εγώ ή γραμμένο από το... Δεν ήξερες την αξία που είχε εκεί. Ναι, πού να ξέρεις. Το 18 χρονών και 19 και 20, το 84 πέθανε, το 82 ήταν άλλος. Ακούμε λοιπόν τον πολυπίκυλο και ανεπανάληπτο πατριάρχη της Λύρας, Γόγο Πετρίδη, στους δέκτες μας. Αυτή η εκπομπή είναι αφιερωμένη στην ομάδα του Facebook Γογόπληκτοι Φίλοι. Και όπως ακούσαμε λοιπόν από την ιστορία που μας διηγήθηκε ο Γαβριλίδης ο Γιώτης, τέτοιου είδους ιστορίες πάρα πολλές έχουμε ακούσει όλοι εμείς οι οποίοι είμαστε, αν μη τι άλλο, φανατικοί ακροατές και αγαπάμε την μουσική παράδοση των Ελλήνων του Πόντου. Συνεχίζοντας λοιπόν τη συζήτησή μας, θα ήθελα να περάσω και πάλι στον Γιάννη τον Απαζίδη και τον Δημήτρη τον Τενοκίδη και θα ήθελα να ρωτήσω γιατί αναφερθήκαμε σε κάποιους πόντιους καλλιτέχνες οι οποίοι είναι πολύ γνωστοί, έχουν πολλά χρόνια, υπάρχουν στον χώρο. Από την νεολαία τι γίνεται, μπορείτε να αναφερθείτε σε κάποιους πόντιους καλλιτέχνες οι οποίοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε νεαρή ηλικία και ασχολούνται με τους σκοπούς, τα τραγούδια και όλη αυτή την παρακαταθήκη που μας άφησε ο Γόγος ο Πετρίδης. Ο λόγος σε εσάς παιδιά, Δημήτρη και Γιάννη. Καλησπέρα Θεόφιλε. Λοιπόν, ακούμε τον Δημήτρη τον Τενοκίδη. Ο Δημήτρης από Νερεβέργινα. Σίγουρα τώρα χωρίς να θέλουμε να αδικήσουμε φυσικά κανένα, αλλά παραδείγματα σίγουρα υπάρχουν πολλά. Είτε τα άτομα αυτά είναι εντός της ομάδας ψηφιακά, είτε δεν είναι, διότι δεν ασχολείται και ο καθένας με όλους τους τρόπους της επικοινωνίας αυτής. Πάντως και μέσω των επαφών που έχουμε κάνει, είτε αυτές ήταν σε Ελλάδα, είτε σε Γερμανία, είτε σε άλλα μέρη, γνωρίζαμε άτομα τα οποία, όπως και εμείς, όπως και πολλοί άλλοι, αρέζονται με το στοιχείο και
παρακολουθούν τα γεγονότα. Κάποια ονόματα σίγουρα τώρα στα γρήγορα για να αναφέρομαι, π.χ. για νεαρές ηλικίες που ανέφερες, είναι π.χ. ο Γιάννης ο Τσανασίδης, είναι άτομα όπως σίγουρα γνωστά και σε πολλούς, είναι ο Κώστας ο Τσακλίδης και πολύ σίγουρα άλλοι. Ο Νίκος ο Παναγιωτίδης, ο οποίος και παίζει και φτιάχνει πολύ καλές λίρες, όπως λένε συνάδελφοι οι οποίοι παίζουν. Αυτό που ήθελα να πω και εγώ από το βήμα αυτό το ψηφιακό, το μέσω Skype που μιλάμε τώρα, ότι οι πρωταγωνιστές της ομάδας, όπως ανέφερες αρχικά κατά την άρχιση της εκπομπής, σίγουρα δεν είμαστε εμείς, είμαστε ας πούμε και εμείς, αλλά είναι τα μέλη τα οποία είτε είναι μέλη της ομάδας είτε δεν είναι και έχουμε τις επαφές με άλλους τρόπους, οι οποίοι ανταλλάσσουν αυτές τις πληροφορίες ή επιγραμματικά τα βιώματά τους, τα οποία, όπως εμείς για τον εαυτό μιλάω τώρα, σε πολύ πιο μικρή ηλικία δεν τα έχουμε, και έτσι μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο. Μάλιστα. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι η απόσταση γίνεται αισθητή. Ακούμε πολύ πιο καθαρά τον Δημήτρη τον Τενοκίδη, ο οποίος βρίσκεται δίπλα μας εδώ στην γειτονική Νιρεμβέργη. Ζητούμε συγγνώμη για όποιες μικροδιακοπές υπάρχουν καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής στη σύνδεσή μας με τον Γιάννη Απαζίδη με την μακρινή Βοστόνη, αλλά πιστεύω ότι είναι φυσιολογικό. Εδώ πέρα ο τεχνικός δίνει τον καλύτερο του εαυτό, κάνει τα δίνει δυνατά, έτσι ώστε να μπορούμε και να ακούμε και τον Γιάννη και τον Σταύρο στη συνέχεια όσο το δυνατόν καλύτερα. Για τη συνέχεια να παραμείνουμε στη σελίδα, στην προσπάθεια αυτή που κάνετε παιδιά και σας αξίζουν συγχαρητήρια. Θα ήθελα να μου πείτε τι αποσκοπεί αυτή η ομάδα. Ποιος είναι ο στόχος της τέλος πάντων. Είναι μόνο δηλαδή στο να υπάρχει επικοινωνία με επίκεντρο τον Γόγο Πετρίδη και τους σκοπούς μας άφησε. Κάτι άλλο. Σας ακούμε. Αν είναι μόνος αυτός ο σκοπός, Θεόφιλε, πιστεύω ότι έχουμε καταφέρει και ένα πολύ σημαντικό έργο, όσο και μικρό και ασήμαντο να είναι η ομάδα. Βασικά, εάν αρχίσουμε με αυτόν τον στόχο, πιστεύω ότι έχουμε κατορθώσει πάρα πολλά πράγματα. Είχες αναφερθεί πριν για τους νέους λιράριδες. Μέσω της ομάδας και φυσικά μέσω και του Facebook και του YouTube και όλα τα μέσα τα διαδικτυακά, τα νέα τα παιδιά σήμερα που είναι πολύ ταλαντούχοι και υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, οι λιράριδες και οι τραγουδιστές, έχουν τη δυνατότητα να ακούνε την αγνή, ατόφια μουσική παράδοση που μας άφησε ο Γόγος ο Πετρίδης και να μπορέσουν να ακούσουν κατενά ποντιακά για να μπορέσουν και αυτοί να συνεχίσουν το έργο που άφησε και ο Γόγος, αλλά και τόσοι μεγάλοι καλλιτέχνες που περάσανε. Να πω επίσης ότι η ομάδα φυσικά και δεν απευθύνεται μόνο στους τραγουδιστές και στους λιράριδες. Έχουμε πάρα πολλά μέλη, αρκετά από αυτούς, κοίταξα τη λίστα πρόσφατα, που δεν είναι ούτε τραγουδιστές, ούτε λιράριδες, απλά αγαπάνε την ποντιακή παράδοση και φυσικά όχι μόνο άντρες, έτσι, υπάρχουν και αρκετές γυναίκες. Έγινε μια προσπάθεια από τον Δημήτρη και τα κατάφερε τα 2 περασμένα χρόνια να γίνει και μια συνάντηση μικρή για τους φίλους των γογόπληκτων και έγιναν και κάποια μουχαμπέτια στην Καλαμαριά. Όχι βέβαια μεγάλα, δεν ήταν μια μεγάλη οργάνωση, ήταν μικρά μουχαμπέτια, πάντως γίνανε με αφορμή της ομάδας, θέλω να πιστεύω. Όσο για το μέλλον, ας συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και που αγαπάμε να κάνουμε και θα δείξει στο μέλλον το τι θα μπορέσουμε να κατορθώσουμε όλοι μας μαζί. Λοιπόν, φίλε Γιάννη, ήδη απάντησες και το επόμενο ερώτημά μου, που ήταν τι έχετε διοργανώσει μέχρι σήμερα
και τι θα διοργανώσετε στο μέλλον, τι σκοπεύετε να κάνετε, τους στόχους δηλαδή της ομάδος. Γιατί γνωρίζω πολύ καλά ότι στο παρελθόν έχει στηθεί στην Ελλάδα κάπου ένα μοχαπέτι. Έχουν στήσει γογόπληκτοι φίλοι. Θέλετε να μας πείτε 2 λόγια γι' αυτό? Το προκειμένο στο οποίο αναφέρεσαι προφανώς, Θεόφιλε, είναι της χρονιάς του 2012 πέρυσι. Έγινε ακριβώς τη χρονιά μετά που ο Γιάννης ίδρυσε το group αυτό στο Facebook, το οποίο ήταν το φθινόπωρο το 2011 από ό,τι θυμάμαι, και ήταν στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Τον αποκαλούμε όλοι Σπύρο σήμερα, στο Οζερί του Σπύρου, που σίγουρα και πριν και μετά και ακόμη από ό,τι βλέπω από ακούω γίνονται και εκτός την αφορμή του γκρουπ αυτού ή άλλων ομάδων μοχαμπέτια φίλων οι οποίοι βρίσκονται εκεί πέρα, διότι και ο ίδιος ο ιδιοκτήτης, ο Σπύρος ο Σημεφορίδης, δηλώνει ο ίδιος γογόπληκτος, οπότε και αρέζεται με τις παρέες αυτές, αλλά και μας διασκεδάζει και εμάς αυτός και εμείς αυτόν ως τις πρωινές ώρες. Οπότε η πρώτη συνάντηση που έγινε το 2012 ήταν τον Αύγουστο. Ναι. Λοιπόν, μελλοντικά υπάρχουν κάποια σχέδια, κάποια περαιτέρω συνάντηση είτε κάτι άλλο? Μελλοντικά συγκεκριμένα δεν υπάρχουν από την άποψη αυτήν οι ημερομηνίες ή αντίστοιχα πράγματα, αλλά του τύπου συνευρέσεις ή μουχαπέτια ή παρακάθια φυσικά θα γίνουν. Τώρα το θέμα είναι ότι εφόσον μιλάμε διαδικτυακά, δεν υπάρχουν τα σύνορα αυτά. Από τη μία καλό, από την άλλη δύσκολα να βρεθούν έστω όσο γίνεται αρκετά άτομα της ομάδας. Πολλοί θέλουν να παραβρεθούν, δεν μπορούν. Ο ένας λείπει, ο άλλος έχει άδεια, Σαφώς. Ο άλλος είναι εξωτερικό, ο άλλος είναι ακόμα πιο μακριά υπερατλαντικά. Το παράδειγμα αυτό ας πάρω με τον Γιάννη συγκεκριμένα. Γνωριζόμαστε μεν διαδικτυακά εδώ και χρόνια, είτε αυτό ήταν μέσω YouTube, είτε Facebook, είτε άλλων μέσων διαδικτυακά, αλλά δεν έχουμε βρεθεί ακόμα από κοντά. Και όμως έχουμε την αίσθηση ο ένας από τον άλλον ότι γνωριζόμαστε φυσικά χρόνια και από κοντά και σαν φίλοι και οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή έχουμε κάνει μια πολύ καλή γνωριμία έστω και διαδικτυακά. Θέλω να πω ότι τα χιλιόμετρα όντως είναι πολλά και σίγουρα για αυτές τις συνευρέσεις αυτό είναι κάτι το οποίο τις κάνει δύσκολες. Μάλιστα. Λοιπόν, μας κάλυψες, φίλε Δημήτρη. Απλά θα ήθελα και εγώ να πω 2 λόγια για την προσπάθεια αυτή που κάνετε και όπως είχαμε αναφερθεί, ποιος είναι ο σκοπός, τι αποσκοπεί αυτή η ομάδα. Ίσως, δεν ξέρω, ίσως να το έχετε συνειδητοποιήσει, ίσως και όχι. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι έχετε καταφέρει ήδη πάρα πολλά και δεν είναι μόνο το να βρισκόμαστε σε αυτή τη σελίδα συζητώντας με επίκεντρο το Γόγο. Κάποια στιγμή και εγώ στο διαδίκτυο είδα ότι υπάρχει αυτή η ομάδα και εγώ δεν είμαι ούτε τραγουδιστής ούτε λιράρης, αλλά κατευθείαν ήθελα να γίνω και εγώ μέλος, να δω τι παρουσιάζει τέλος πάντων αυτή εδώ η προσπάθεια, αυτή εδώ η ομάδα. Τις προάλλες λοιπόν είδα από τη μακρινή Αυστραλία ένα πολύ ωραίο απόσπασμα από την επίσκεψη του Γόγο Πετρίδη με τον θρυλικό Χρήσανθο Θεοδωρίδη. Λοιπόν, παίρνουμε πάρα πολλά ντοκουμέντα από όλα τα μάκρη και τα πλάτη της γης με επίκεντρο το Γόγο. Αυτό όμως τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι και στο παρελθόν οι πόντοι, όπου και αν βρεθήκανε, δημιουργήσανε συλλόγους, κρατήσανε τις παραδόσεις τους και φέραν τους πόντιους καλλιτέχνες, διασκεδάζαν ποντιακά. Όλο αυτό δηλαδή μας δείχνει ότι προϋπάρχει ένα παράδειγμα το οποίο πρέπει να συνεχίσουμε προπάντων εμείς τα παιδιά της ξενιτιάς. Εμείς οι πόντιοι οι ξενιτεμένοι. Πρέπει να συνεχίσουμε να κρατάμε τους συλλόγους, πρέπει να συνεχίσουμε να κρατάμε τις παραδόσεις όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούμε. Και αυτά που βλέπουμε στη σελίδα σας, παιδιά, μας δίνουν το παράδειγμα ότι πρέπει να πολεμήσουμε και να συνεχίσουμε. Δηλαδή καταφέρνετε πάρα πολλά πράγματα, ίσως ασυνείδητα. Και πρωτού λοιπόν περάσουμε να ακούσουμε αυτούς τους γογόπληκτους οι οποίοι μπορούν και τραγουδάνε, έχουν αυτό το χάρισμα, θα ήθελα να ακούσουμε για άλλη μια φορά ένα κομμάτι από τον Γόγο τον Πετρίδη και μετά να ακούσουμε μερικούς σκοπούς από Γιάννη Απαζίδη
και από Σταύρο Πετρίδη, ηχογραφημένα εξαιρετικά και μόνο για τη σημερινή εκπομπή, εξαιρετικά και μόνο για όλους εσάς τους φίλους του ράδιο Πόντος Ρωμανία. Πάμε λοιπόν.
μας είσαστε πάντα συντονισμένοι στο www.pondosromania.com. Ακούτε τα παιδιά της ξενιτιάς, το ράδιο Πόντος Ρωμανία από την πόλη της Στουτγκάρδης. Σήμερα σε μια εξαιρετική εκπομπή, δίνοντας λοιπόν τη δύναμη της φωνής σε μια ομάδα του Facebook που ακούει στο όνομα Γογόπλεκτοι Φίλοι. Με επικοινωνία λοιπόν με τη μακρινή Βοστόνη, με τον φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζίδη και τον Σταύρο τον Πετρίδη, και Νιρεμβέργη με τον φίλο μας τον Δημήτρη τον Τενοκίδη. Όπως λοιπόν προανέφερα, θα έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε πώς περνάν οι φίλοι μας Γογόπλεκτοι εκεί στη μακρινή Αμερική. Θα ακούσουμε λοιπόν μερικά τραπεζί καητέδες από Γιάννη Απαζίδη στο τραγούδι και Σταύρο Πετρίδη στη λύρα. Πάμε λοιπόν να τους απολαύσουμε.
αυτές λοιπόν οι ζωντανές ηχογραφήσεις από τα μουχαπέτια είναι ό,τι πιο ειλικρινής. Είναι ζωντανά παραδείγματα για εμάς εδώ πέρα στο Ράδιο Πόντος Ρωμανία. Απολαμβάνουμε συχνά πυκνά στις εκπομπές που παρουσιάζουμε πολλά έτσι, αποσπάσματα από τα μουχαπέτια που έχουν ηχογραφηθεί με τον Γόγο Πετρίδη και τους φίλους του. Όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι υπήρξαν συνεργάτες μαζί του στα μουχαπέτια, στις ραδιοφωνικές εκπομπές, στα πανηγύρια, παντού, σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, σιγά σιγά να περάσουμε και να ακούσουμε κάποια μηνύματα, να αναφερθούμε σε κάποια μηνύματα, παιδιά, που έχουν έρθει στην ομάδα. Δημήτρη. Ναι, Θεόφιλε, όπως είπαμε και αρχικά, προσπαθώ να παρακολουθώ τα μηνύματα μέσα στην ομάδα και ήδη έχουμε τις συνομιλίες με κάποια παιδιά και τα χαιρετίσματα μας παράλληλα στον Γιάννη τον Ιτζέ από το Weibling στη Στουτκάρδη, στα μέρη σας, τον Απόστολο τον Κεϊσόγλου από Ελλάδα και τον φίλο μας εδώ από Γερμανία, από την κολονία, τον Στέλιο του Δαβίδη. Μάλιστα. Οι οποίοι όλοι μας γράφουν και έχουμε τη συνομιλία μας, να είναι καλά τα παιδιά. Επίσης μας γράφει ο Γιώργος ο Τσοχανταρίδης, αν δεν κάνω λάθος το όνομα, κάποιο περιστατικό παύλα μαρτυρία, επειδή προανέφερες και εσύ το όνομα του Σάββατου Λαζαρίου του Λιράρη. Ναι. Και ο φίλος μας ο Γιώργος αναφέρει φυσικά και τον σεβασμό προς τον δάσκαλό του τον Σάββατο Λαζαρίδη, αλλά και κάτι που έχει αναφέρει και ο Σάββατος Λαζαρίδης προς τους δασκάλους εισαγωγικά Κωστάκη, Πετρίδη και φυσικά τα πατήματα του πατέρα του Γόγου του Πετρίδη, και ότι και μετά από τόσα χρόνια λέει σεβασμός και ταπείνωση στον δάσκαλό του. Το παιδί ο Γιώργος ο ίδιος είναι μαθητής και περήφανος γι' αυτό, ότι μπορεί με αυτόν τον τρόπο να ακολουθεί την ποντιακή παράδοση πάνω στο έργανο της λύρας. Και αναφέρει παράλληλα ότι η σχολή του Σάββατου Λαζαρίδη είναι γεμάτη φωτογραφικό υλικό του Γόγου και του Κωστάκη. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουμε επισκεφτεί και οι ίδιοι μας στη σχολή του Σάββατου Λαζαρίδη και στον τοίχο γύρω-γύρω είναι περίπου στις 30 φωτογραφίες από διάφορα μέρη, από πανηγύρια, από μουχαπέτια, που μπορείτε να φανταστείτε. Είναι ένα υπέροχο πράγμα. Μπαίνεις μέσα και ο χώρος έχει μια έτσι όμορφη ζεστασιά. Δημήτρη. Αυτά όσον αφορά προς το παρόν τα μηνύματα. Τα μηνύματα, μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε σε όλους τους φίλους οι οποίοι έχουν γράψει, έχουν στείλει κάποιο μήνυμα εδώ στην εκπομπή, θα παρακαλέσουμε να τα στείλετε στην ομάδα Γογόπληκτη. Από εκεί λοιπόν σήμερα παρουσιάζεται αυτή εδώ εκπομπή και εμείς είμαστε κατά κάποιο τρόπο, όπως έχουμε πει, είμαστε ακροατές σήμερα. Θέλω να συνεχίσουμε να ακούσουμε ένα ακόμα απόσπασμα από Γιάννη Απαζίδη και Σταύρο Πετρίδη. Αλλά προτού περάσουμε να τα ακούσουμε, θέλω να μας πει ο Γιάννης ο Απαζίδης, και έχουμε την ευκαιρία και ακούμε κάτι, να μας πει λίγο για τα μουχαπέτια εκεί πέρα, για τις ιστορίες εκεί πέρα για το Γογό, για τη νεολαία εκεί πέρα, πώς βλέπουν οι νέοι λιράριδες, γιατί βλέπουμε υπάρχουν αρκετά παιδιά εκεί στην Αμερική που παίζουν και μέντζε και παίζουν και καλόν και μέντζε. Να μας πει μερικά πράγματα ο Γιάννης εκεί πέρα για τα δικά τους τα μουχαπέτια, για το δικό τους τρόπο διασκέδασης. Λοιπόν, Θεόφιλε, αφού μου δίνεις την ευκαιρία, πρώτον να σου πω ότι το κομμάτι που έβαλε στο διπάτ, που νομίζω ακόμα παίζει, εάν δεν κάνω λάθος το ακούμε εδώ με το Σταύρο και νομίζουμε ότι εκείνη η ηχογράφηση του Πατριάρχη μάλλον θα έγινε στη Βοστόνη, γιατί γνωρίσαμε και λέμε ότι μάλλον τραγουδάει ο Αμυράς, ο λεγόμενος, το παρατσούκλι του, ο Γιάννης ο Ποτσίδης, ο οποίος έζησε από κοντά τον Πατριάρχη και εδώ στην Αμερική και στην Ελλάδα, πιστεύω, και ο Αμυράς μέσα από την ποντιακή εστία Βοστόνης, μαζί με άλλους μουχαπετλίδες, όπως ο συγχωρεμένος ο Μίσιας ο Πεσιρίδης, όπως και άλλα ονόματα που έχουν περάσει στην αιωνιότητα, μας άφησαν εικόνες, γιατί τους προλάβαμε εμείς, μας άφησαν εικόνες αυτής της όμορφης παρέας του μουχαπέτ και παίξανε ρόλο για την αγάπη μας που έχουμε σήμερα
και για τον Γόγο τον Πετρίδη και γενικά για όλη την ποντιακή μουσική. Αυτός ο τρόπος διασκέδασης που εμείς μάθαμε από τα μουχαπέτια που ακούγαμε τότε, γιατί φυσικά δεν συμμετείχαμε εμείς, απλά κοιτούσαμε από μακριά και μας άρεσε αυτός ο τρόπος γλεντιού και σιγά σιγά δειλά μπήκαμε κι εμείς στα μουχαπέτια με τους παλιούς και ακούσαμε και μάθαμε και έχουμε αυτές τις λίγες εμπειρίες, για μένα προσωπικά λίγες, γιατί δεν πήγαινα πάρα πολύ συχνά στο σύλλογο όταν ήμουν μικρότερος, αλλά έχω αυτές τις εικόνες και βάσει με αυτές τις αναμνήσεις συνεχίζει και εδώ η προσπάθεια στους μικρούς, στους μικρότερους στην ηλικία. Υπάρχουν αρκετά παιδιά εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι είναι μόνο το φαινόμενο στην Αμερική. Το φαινόμενο βλέπω υπάρχει παντού. Εδώ έχουμε παιδιά που είναι τρίτης και τέταρτης γενιάς ποντίων που εφτάνε μουχαμπέτια. Του Μίσια του Πεσερίδη τα εγγόνια, ο Βαγγελάκης και ο Μιχάλης, δύο ανέψια μου, ο Νίκος και ο Κώστας, ο Απαζίδης. Είναι πάρα πολλά παιδιά που θα ξεχάσω φυσικά μερικά ονόματα. Μαθητές εδώ του Χρήστου του Τιταβανίδη, παιδιά που μάθανε λύρα και παίζουνε και πλέον μπήκανε στο πνεύμα. Βρίσκονται, κάνουνε μουχαπέτια, τους βλέπεις και τους καμαρώνεις. Και αυτοί κοντά στους μεγαλύτερους, σε εμάς, στους γονείς μας, στους παππούδες μας, έχουν αυτό το γλέντι, αυτή την ένωση, αυτό το σκαλοπάτι που σου έλεγα και προηγουμένως, ναι. Ότι όπως και εμείς ακούμε αυτές τις ηχογραφήσεις, γιατί εγώ δεν έζησα τον Γόγο, εγώ πάρα πολύ λίγο έζησα τον Κωστάκη, τον Πετρίδη, τον συγχωρεμένο. Έζησα λέγοντας ότι βρέθηκα 2-3 φορές μαζί του, το πολύ. Και όλα αυτά έχουν δημιουργήσει μια συνέχεια. Αυτός είναι ο βασικός ο στόχος μας. Γιατί εμείς κάποια μέρα θα αποθάνουμε και εμείς και θέλουμε να αφήσουμε αυτή την παρακαταθήκη όπως την έχουμε πάρει εμείς, με όποιον τρόπο τον έχουμε πάρει, είτε μέσω ίντερνετ, είτε μέσω σχέσεις φίλων κτλ. Αυτό εμένα προσωπικά και πιστεύω όλοι που έχουν να κάνουν με την ομάδα τους ικανοποιεί. Προηγουμένως αναφέρθηκες, Θεόφιλε, για τους σκοπούς και τους στόχους της ομάδας. Θα ήθελα να σου πω ότι θα ήθελα μια μέρα μπροστά από του Πατριάρχη το σπίτι να βρεθούμε όλοι όσοι μπορούμε για ένα μουχαπέτ μαζί και με το Σάβα και με το Σταύρο και αυτός να ήταν ο στόχος της ομάδας μας ή κάτι παρόμοιο, δηλαδή να βρισκόμασταν όλοι μαζί για να περάσουμε μια αξέχαστη βραδιά. Μπορεί αυτό να μην γίνει ποτέ, μπορεί να είναι δύσκολο λόγω αποστάσεων και για πολλούς και διάφορους λόγους, πάντως αυτή είναι η επιθυμία μου. Μάλιστα. Πάντως έριξες μια πρόταση στο τραπέζι και να σου πω ότι άμα κάποια στιγμή αξιωθούμε να την πραγματοποιήσουμε όλοι εμείς, βάζω και εμένα τον εαυτό μου μέσα, μιας και είμαι και εγώ μέλος της ομάδος, όλοι εμείς λοιπόν οι γογόπληκτοι φίλοι, άμα καταφέρουμε κάποια στιγμή να αξιοποιήσουμε αυτή την πρόταση, θα προσπαθήσω και εγώ προσωπικά να βρεθώ εκεί πέρα και πιστεύω πολλοί από τους φίλους ακροατές οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή συντονισμένοι μαζί μας. Λοιπόν, να περάσουμε να ακούσουμε για όλα αυτά που αναφέρθηκες. Να ακούσουμε λοιπόν πώς περνάτε εκεί πέρα, στα μουχαπέτια σας, ένα μέρος τουλάχιστον από αυτά όλα που ζείτε εκεί πέρα. Να ακούσουμε ακόμα ένα απόσπασμα από Γιάννη Απαζίδη στο τραγούδι και Σταύρο Πετρίδη στη λύρα. Πάμε να τους απολαύσουμε όλοι μαζί.
πλώδα τα κλάδω πάνω για βρύμψε σε μερέα. Και με γένε μόρφα μεράκλια Σταύρου παίξοντι και με γένε μόρφα μεράκλια Αστραώνουν και χαίρονταν τη χώρα στα παιδεία Αστραώνουν και χαίρονταν τελέτερα παιδεία. Σας προνώ κι ο Δαντσαβά, ο Δεόν την ψήμα μπε, σας προνώ κι ο Δαντσαβά. Αμπουράτα να σαγά τρέσω λίγο νερό, αμπουράτα να σαγά και τρέσω λίγο νερό. Πάρμε, ωραία, πάρμε, είμαι καλό παιδό. Πάρμε, ωραία, πάρμε και είμαι καλό παιδό. Σήμερα δεν είμαστε εκπομπή αφιερώσεων, έχουμε όμως μια πολύ όμορφη πρόταση από έναν φίλο ακροατή, ο οποίος ζήτησε να ακούσουμε Γόγο Πετρίδη σε συνεργασία με τον Φίκο, τον Καλυφατίδη. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε ένα σκόπο από τους δύο.
Και μπορώ να περάτε στο σπίτι με ένα βράδυ, και μπορώ να περάτε στο σπίτι με ένα βράδυ. Έχω δύο πρόβατα, αδάκι πουλοάτα. Έχω δύο πρόβατα, αδάκι πουλοάτα. Όταν έρθει ο χειμώνα σπάζω και τρώγατα. Όταν έρθει ο χειμώνα σπάζω και τρώγατα. Είναι τα πιο όμορφα σημεία της σημερινής εκπομπής, όλα αυτά τα οποία ακούμε από τη τοξαρή των Σύρσιμων και τη δαχτυλή των Χτύπων, από τον ένα και μοναδικό, τον Πατριάρχη της Ποντιακής Λύρας, τον Γόγο τον Πετρίδη. Θέλουμε να πούμε ότι και στο παρελθόν έχουν γίνει πολλές αναφορές, έχουν αφιερωθεί αρκετές εκπομπές σε αυτό το όνομα και μάλιστα πολύ ποιοτικά πράγματα τα οποία υπάρχουν ηχογραφημένα και τα απολαμβάνουμε όλοι μας, όλοι εμείς οι οποίοι ψάχνουμε να βρούμε το κάτι διαφορετικό, όχι αυτό που παρουσιάζει ο ποντιακός μουσικός χώρος τέλος πάντων στα πανηγύρια, είτε αυτό παρουσιάζουν τη σήμερον ημέρα στην πλειοψηφία τα ποντιακά ραδιόφωνα και δεν θα εξαιρέσουμε ούτε το ράδιο Πόντος Ρουμανία. Θα περάσουμε λοιπόν να ακούσουμε από το ράδιο Ακρίτες και ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας επιτρέψαν να το παρουσιάσουμε εδώ στο ράδιο Πόντος Ρουμανία από την εκπομπή του Στελιανού Ιωαννίδη. Θα ακούσουμε ένα απόσπασμα του Νίκο Σωματαρίδη, ο οποίος αναφέρεται στη γνωριμία του με τον Γόγο Πετρίδη και γενικά σε αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τι έχει καταθέσει στο παρελθόν ο Νίκος Σωματαρίδης και να απολαύσουμε τη χάρη του λόγου του. Λοιπόν, το 1959 πρωτοπάτησα στην Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης, Βενιζέλου 20. Είχε δύο αίθουσες. Ανεβαίνοντας αριστερά ήταν το τμήμα της νεολαίας και δεξιά ήταν το τμήμα των μεγάλων. Από εκεί και πέρα βέβαια ήταν ο μπουφές που λέμε, ήταν η ματιοθήκη και ένα γραφείο όπου γινόταν και οι ηχογραφήσεις. Εκείνη τη βραδιά, Δευτέρα πρέπει να ήταν, γιατί Δευτέρα νομίζω γινόταν ηχογραφήσεις. Λοιπόν, είδα να έρχονται 3-4 πρόσωπα να κάθονται σε ένα φτιαχτό ντιβάνι, καναπέ. Ανάμεσά τους, ακόμη θυμάμαι, ήταν ο Λάμπος Εφρεμίδης. Ήτανε και ένας άλλος ψηλός και ακόμη δεν είχα διαπιστώσει ποιος μπορεί να είναι. Σε κάποια όμως στιγμή αυτός ο κοντός, ο κοντότερος, ο Λάμπος ο Εφρεμίδης που λέω, είπε σε αυτόν τον ψηλό να βγάλει τη λύρα του και να παίξει. Σας λέω έντιμα, με τα πρώτα χτυπήματα του τοξαριού, παρόλα που εγώ είχα
αφομοιώσει όλους τους μεγάλους της περιοχής Ξάνθης, και ο Νίκος ο Ιωαννίδης κάποτε θα μας μαρτυρήσει ότι όντως η Ξάνθη διέθετε τέτοια ταλέντα. Ξαφνικά έπαθα τέτοιο συγκλονισμό που βάλτε πέρασαν 50 ολόκληρα χρόνια και ακόμη αυτός ο συγκλονισμός δεν μου βγήκε. Δηλαδή μια λύρα που να συγκλονίζει, που να βάζει σε ενέργεια και τις τρεις χορδές, να βγάζει έξω παλμούς, κύματα. Και είπα ξαφνικά, μα είναι δυνατόν από τη λύρα να ακούγονται αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, πώς έρχονται αυτά? Να με βοηθήσει βέβαια και ο Δημήτρης ο Πιπερίδης, που είναι από τους καλύτερους σύγχρονους λυριτσίδες. Δεν το λέω γιατί είναι εδώ, αυτό και όπου να είναι θα το πω. Λοιπόν, λέω, θέλω να με βοηθήσει. Πρώτα ήταν το παρουσιαστικό του Γόγου, ψηλός, ωραίος, επιβλητικός και όχι ζευζέξ και θα έλεγα εξεζητημένος, πολύ μετρημένος, πολύ λιτός στις εκφράσεις του, αλλά εκείνο που έλεγε πάντοτε είχε ένα νόημα και συνήθως μάλιστα ήταν καυστικός, ήταν ανεκδοτολόγος κατά κάποιο τρόπο, με χιούμορ και τα λοιπά. Λοιπόν, το παρουσιαστικό του έδειχνε αυτός ο άνθρωπος, για τη λύρα μιλάμε πάντα, για τη μουσική μας παράδοση, κουβαλάει εξουσία μέσα του. Αυτό, ναι, αγαπητέ Δημήτρη, δεν το είδα, χωρίς να θέλω να περιορίζω τον εαυτό μου σε προκαταλήψεις, δεν μπόρεσα να το διαπιστώσω σε άλλους. Υπάρχουν και υπήρχαν ωραίοι λυριτσίδες. Άμα αρχίσω και λέω ονόματα, παραδείγματος χάρη ο Παναγιώτης Ασλανίδης, ο Γεωργούλης ο Κουγιμτζίδης, ο φίλτατός μου ο Γιώργος ο Κουσίδης και άλλοι σύγχρονοι μας. Όχι. Αυτό το αρχοντικό ως εξουσίαν έχων, να κρατάει τη λύρα, να τραγουδάει, να κινεί προς α ή β κατεύθυνση το κεφάλι του, το λαιμό του, μου θύμιζε αρχαίο Θεό, Απόλλωνα, έτσι το φανταζόμουν. Λοιπόν, από εκεί και πέρα αυτή η λύρα ήτανε σαν ένα είδος ο Χριστός στην αγκαλιά της Παναγίας, έτσι μου φαινότανε. Και όπως την κρατούσε, ξέρεις εσύ Δημήτρη, ήτανε ένα σπάνιο και όχι επαναλαμβανόμενο φαινόμενο, να κρατάει τη λύρα αλλιώτικα. Και είπα αργότερα, όλοι υπακούνε στη λύρα και μόνο ο Γόγος όταν παίρνει τη λύρα στο χέρι, η λύρα παραδίδεται ανεφόρον στο Γόγο. Αυτό ήταν το δεύτερο μεγαλείο του. Και θα έλεγα ακόμη, γιατί όχι μαζί, και το τοξάρ. Αυτό το τοξάρι, τι μαγεία είχε. Αυτό που λέγει ο Καραπαναγιωτίδης, ο Κώστας, Γόγο το τοξαρόπο σου θα ρίσεν μαγεμένο. Είναι πολύ φτωχά τα λόγια αυτά. Και αργότερα που συνεργαστήκαμε, γιατί εγώ ήμουν πρόεδρος της νεολαίας και χοροδιδάσκαλος και ακόμη, να το πω έτσι χωρίς να πενευτώ, πρωτοχορευτής, και ερχόταν ο Γόγος έπαιζε, ειδικά όταν έπαιζε το σέρα χορό, καταλάβαινα ότι εδώ πρέπει να είσαι ένα φοβερό υποβρύχιο για να κινείσαι μέσα στον ωκεανό της μουσικής του. Ιδάλλως θα πνιγείς και θα χαθείς. Δηλαδή παραδεινώσουν ανεφόρον, σε καθοδηγούσε, σε συνήρπαζε, σε ανέβαζε ψηλά, σε κινούσε όπου ήθελε αυτός, σου έλεγε με τη γλώσσα της λύρας ποιες κινήσεις και ποια φορά θα έχει ο χορός. Αυτά δεν τα έχει κανένας λύρισης. Λίγο θα έλεγα ή αρκετά τα έχει ο Παναγιώτης Ασλανίδης, αλλά όλα τα πήρε από το Γόγο. Άλλωστε δεν το αρνείται ο άνθρωπος. Λοιπόν, αναφέρομαι κάποια χαρακτηριστικά. Εάν δείτε, απευθύνουμε και στο αγαπητό μου ακροατήριο, μία φωτογραφία όπως μίλησα την εφηγή. Φίλοι μας, ακούσαμε μόνο ένα κομμάτι, ένα απόσπασμα από τη συγκεκριμένη εκπομπή
και να πούμε και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ προς τον Στελιανό Ιωαννίδη και προς το Ράδιο Ακρίτες που δώσανε τη δυνατότητα στα παιδιά της ξενιτιάς στο ράδιο Πόντος Ρωμανία από την πόλη Στουτγκάρδης να παρουσιάσουμε αυτό το οποίο ακούσαμε από τον Νίκο Σωματαρίδη, ο οποίος αναφέρθηκε με αυτά τα λόγια, με όλα αυτά που ακούσαμε στον Γόγο Πετρίδη, στη γνωριμία τους και γενικά στον Πατριάρχη της Λύρας μας. Λοιπόν, δεν μπορούμε να αντισταθούμε σε αυτή την πρόκληση. Ακούσαμε Φίκο Καλυφαντίδη με Γόγο Πετρίδη προηγουμένως και όπως είπαμε δεν είμαστε εκπομπή αφιερώσεων, αλλά έχουμε ακόμα μια πρόταση. Κάποιος αγαπητός ακροατής ζήτησε να ακούσουμε Γιουφαμάν, Γιάννη Δαμιανίδη, εν συνοδεία Γόγο Πετρίδη. Και στο σημείο αυτό να πούμε σε όλους εσάς οι οποίοι λαμβάνετε μέρος σε εκπομπές, ραδιοφωνικές εκπομπές αφιερώσεων, ως ακροατές να απαιτήσετε ανάμεσα σε όλα αυτά τα πράγματα που ακούμε από τα ποντιακά ραδιόφωνα, από όλες αυτές τις εκπομπές, να απαιτήσετε, να στείλετε κι εσείς ένα μήνυμα και να ζητάτε σκοπούς, έστω αυτούς τους κακογραμμένους σκοπούς από τον Πατριάρχη της Λύρας Γόγο Πετρίδη. Κακογραμμένοι μεν, έχουν όμως μια άλλη μαγεία, έχουν άλλη αξία και πρέπει να ακούγονται στα ποντιακά ραδιόφωνα και τα παιδιά της ξενιτιάς θέλουμε να σας πούμε ότι κάνουν μεγάλες προσπάθειες και παρουσιάζουν κακογραμμένες ηχογραφήσεις ανάμεσα σε άλλες στοντιακές. Όχι μόνο βέβαια από Γόγο Πετρίδη και από Χρήστο Αϊβαζίδη, από Μήτια Ταυρίδη, από Σέρογλη, από πάρα πολλούς. Πάμε λοιπόν να απολαύσουμε ένα σκοπό ακόμα από τον Πατριάρχη μας, από τον Πατριάρχη της Λύρας, τον Γόγο Πετρίδη, εν συνοδεία Γιουφαμάν Γιάννη Δαμιανίδη. Ακούτε τον Γιάννη Δαμιανίδη, τον συνοδεύει ο Γόγος. Μέλα μη τυραννείς, μη τυραννείς με, έλα πουλί μέλα μη τυραννείς, όφελα μη τυραννείς με, συγκάλιο πω με τρανινές για τώρα και γνωρίς, για τώρα και γνωρίς με, συγκάλιο πω με τρανινές για τώρα και γνωρίς, είχα τώρα και γνωρίς με. Να είχα είναι μαν, να είχα είναι μανάν, να είχε με τον ορφανό, να είχα είναι μαν, να είχα είναι μανάν, αρέ πλύνε τα λωμάτα μου και κάθαν εβδομάδα, και κάθαν εβδομάδα. Αρέ πλύνε τα λωμάτα και κάθαν εβδομάδα, και κάθαν εβδομάδα. Τρία μαχαίρια ξημίτα σιγαριά μου καρπομέν, όχι σιγαριά μου καρπομένα,
κετερέστατα πως είναι μάτωμεν, όχι πως είναι μάτωμενα. Βγάλτε κετερέστατα πως είναι μάτωμεν, όχι πως είναι μάτωμενα. Σαββάνοκο με χτίσαν το καπακέτελεν, όχι το καπακέτελεν. Το Σαββάνοκο με χτίσαν το καπακέτελεν, όχι το καπακέτελεν. Τρίμοντο τα φωκομούναρα το και γρίζευ, όχαρα το και γρίζευτε. Τρίμοντο τα φωκομούναρα το και γρίζευ, όχαρα το και γρίζευτε. Επί τη θλιβερά επαιτίο του έτους 1922, ο Σύλλογος Ποντίων Δράμας υπομνημεί Αυτό λοιπόν το ραδιόφωνο δίνει μεγάλο αγώνα να εμπλουτίσει το μουσικό του αρχείο με τέτοιου είδους ηχογραφήσεις. Ηχογραφήσεις από το παρελθόν με Γόγο Πετρίδη και πολλούς άλλους εκφραστές της ποντιακής μούσας. Όλα αυτά λοιπόν φίλοι μας θέλουμε να τα μοιραζόμαστε μαζί σας, γι' αυτό και γίνεται αυτή εδώ η προσπάθεια. Κάθε Τρίτη λοιπόν παρουσιάζουμε μια εκπομπή αφιερώσεων 8 με 10 ώρα Γερμανίας, 9 με 11 ώρα Ελλάδος, ποντιακά ακούσματα με τον Τσορτάν τον Καρσλή και την Κούλα της Ιβαρίδου στο μικρόφωνο. Μπορείτε λοιπόν να ζητάτε τέτοιου είδους ηχογραφίες, τέτοιου είδους τραγούδια. Είναι πολύ καλά να ακούγονται όλα αυτά για να μαθαίνουμε. Στη συνέχεια λοιπόν και στην προσπάθειά μας να παρουσιάσουμε κάτι διαφορετικό στη σημερινή εκπομπή εδώ από το Ράδιο Πόντος Ρωμανία και από την πόλη της Στουτγκάρδης, και θέλουμε να εκμεταλλευτούμε την επίσκεψη, την τηλεφωνική επίσκεψη του Σταύρου Πετρίδη. Έχουμε λοιπόν στην επικοινωνία μας με την μακρινή Βοστόνη, τον Γιάννη Απαζίδη και τον Σταύρο Πετρίδη. Για τον Γόγο Πετρίδη λοιπόν τον καλλιτέχνη έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε ακούσει, έχουμε διαβάσει και στο περιοδικό Άμαστρης πολλά συμπαθητικά πράγματα. Ποιος ήταν όμως ο Γόγος ο Πετρίδης σαν άνθρωπος, έχουμε ακούσει πολύ λίγα. Κυρίως από ανθρώπους οι οποίοι το γνωρίσανε πολύ καλά. Ή τέλος πάντων από ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζανε αυτούς οι οποίοι βρισκόταν δίπλα στο Γόγο Πετρίδη. Ήταν άνθρωπος σκληροτράχυλος, ήταν ευαίσθητος. Τι άνθρωπος ήταν λοιπόν ο Γόγος ο Πετρίδης? Ποιος έχει το δικαίωμα να μιλήσει πλέον για αυτά τα πράγματα? Αν κάποιος έχει το δικαίωμα, αυτός πιστεύουμε ότι είναι ο Σταύρος ο Πετρίδης. Και για άλλη μια φορά θα πω ότι είναι μεγάλη τιμή για το Ράδιο Πόντος Ρωμανία που τον έχουμε σήμερα στην παρέα μας. Σταύρο, θέλω να σε ρωτήσω ξεκινώντας να μας πεις ποια ήταν η επαφή του πατέρα σου, η επαφή του Πατριάρχη, του Γόγου Πετρίδη, με τα παιδιά του,
με όλους εσάς, με τον Κώστα, με τον Σταύρο και τον Σάβα, όσο αφορά την ποντιακή μουσική. Εσύ ασχολιώσουν με το μπουζούκι, με τη λύρα και ο Κώστας και ο Σάβας. Όλη αυτή την προσπάθειά σας τη στήριζε ο Γόγος Πετρίδης, σαν πατέρας, ή ήταν της άποψης ότι πρέπει να ασχοληθείτε με άλλα πράγματα? Σε ακούμε, Σταύρο. Ναι, ο πατέρας μου ήθελε πολύ να μάθουμε τέχνη, να σπουδάσουμε κάτι, γιατί δεν τις υπολόγιζε αυτές τις δουλειές με τα όργανα. Ως πότε έλεγε, ως πότε θα έμεινε. Και μας έστελνε σε τεχνικές σχολές, στα γυμνάσια, σε ιδιωτικές σχολές, αλλά και εμείς δεν κάναμε τίποτα. Τότε παρασυρώμασταν από άλλα παιδιά της ηλικίας, φεύγαμε, όλα στα χαράμια που λέμε. Μάλιστα. Και μετά μας είπε, όταν πήγαινε έτσι η κατάσταση, ασχοληθείτε με το όργανο τουλάχιστον. Πιάστε το όργανο να κάνετε κάτι. Γιατί είδε ότι είχαμε κάποια ταλέντα. Αυτά περί. Μάλιστα. Ήταν της άποψης δηλαδή ότι πρέπει να ασχοληθείτε με κάτι άλλο και όχι με το όργανο. Ναι, πάντα έλεγε στον Κώστα ως πότε και μετζέ. Το θυμάμαι. Μάλιστα. Και ήθελε κάποια τέχνη να σπουδάσουμε. Γι' αυτό και μας έστειλε τεχνικές σχολές. Εμένα και τον αδερφό μου τον Σάβα, τον άλλο, όχι τον Κώστα, ο Κώστας. Ναι, και ο Κώστας πήγαινε τα πετσαρίες με τον Γιάννη τον Τζανάκαλη, το συγχωρεμένο, και μάθαινε εκεί την τέχνη. Αλλά και εκείνος δεν κάθισε πολύ και ασχολήθηκε εκεί που είχε την κλίση, την έμφυτη κλίση. Με τον έρωτά του, με την ποντιακή λύρα και με την ποντιακή μουσική. Έτσι, Σταύρο? Ναι. Μάλιστα. Θέλεις να μας πεις και με όλο το θάρρος που τρέφω προς το πρόσωπό σου, θέλεις να μας πεις δύο λόγια πώς ήταν ο Γόγος Πετρίδης σαν πατέρας στη ζωή του? Δηλαδή ήταν άνθρωπος ευαίσθητος, ήταν άνθρωπος σκληροτράχυλος. Είναι κάποια πράγματα τα οποία ακούμε συχνά πυκνά ερωτήματα από νέους ανθρώπους. Γι' αυτό και παίρνω το θάρρος να ρωτήσω κάτι τέτοιο. Ναι, ήταν πολύ ευαίσθητος σαν καλλιτέχνης, αλλά όταν ευρίαζε ήταν το αντίθετο, μπορώ να πω. Δεν σταμάταγε. Μάλιστα. Είχε πάρα πολλά νευρά όταν ευρίαζε, αλλά κατά τα άλλα ήταν τις άλλες ώρες ήταν πάρα πολύ ήρεμος άνθρωπος, δηλαδή δεν το γνώριζες. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά που ακούμε και μπορώ να σου πω ότι κρυμόμαστε από τα χείλη σου, Σταύρο, και θέλω να συνεχίσω, να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Είναι κάποια πράγματα τα οποία έχουν ταυτιστεί με τους παλιούς καιρούς, με την φτωχομάνα Θεσσαλονίκη, με το κομμάτι αυτό που λέγεται Καλαμαριά. Ένα όνομα είναι ο Απόλλων, παραδείγματος χάρη, που ξέρουν πολύ καλά και ο Γόγος υπήρξε φίλαθλος του Απόλλων. Και ο ίδιος ο Γόγος είναι ένα κομμάτι λοιπόν της Καλαμαριάς. Ποιος Πόντιος, ο οποίος έζησε στην Καλαμαριά, δεν γνώριζε τον Γόγο Πετρίδη. Ποιος Πόντιος, ο οποίος ζούσε στην Αυστραλία, στην Αμερική, σε οποιοδήποτε μέρος της Ευρώπης δεν γνώριζε τον Γόγο τον Πετρίδη. Θέλω να μου πεις, να γυρίσεις καταρχήν, να προσπαθείς να θυμηθείς κάτι από τα παλιά. Θέλω να μου πεις από το σπίτι σου, από το πατρικό σου σπίτι, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι βρισκόταν δίπλα στο Γόγο Πετρίδη, οι φίλοι του. Ποιοι ήταν αυτοί, ας πούμε, ένα παράδειγμα, που τιμούσαν τον Γόγο Πετρίδη με την επίσκεψή τους στο σπίτι του, Αγίου Γεωργίου, ας πούμε, ημέρα Αγίου Γεωργίου. Θυμάσαι και τι ακριβώς γινότανε, πώς περνούσε η ώρα, με λύρα, με κεμεντζέν, με μουχαπέτια? Να μας πεις δύο-τρία πράγματα. Ήταν πολύ καλαμαριώτες, γείτονές μας, φίλοι του, και επίσης και ένας άλλος φίλος του και στο καλλιτεχνικό που ήταν μαζί και συνεργάστη του, ο Τάκης ο Σαχινίδης. Θυμάμαι πολλές φορές, από ό,τι θυμάμαι, από τα λίγα. Μάλιστα. Λοιπόν, για όλα αυτά τα οποία καταθέτεις αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, Σταύρο, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για ακόμη μια φορά. Τιμή είναι πολύ μεγάλη για μας, για τα παιδιά της Ξενιτιάς, για το ράδιο Πόντος Ρωμανία που σε έχουμε σήμερα στην παρέα μας. Συνεχίζοντας, θέλω να περάσουμε να ακούσουμε ένα σκοπό, ακόμα μια πειρατική ηχογράφηση από Γόγο Πετρίδη, να περάσουμε στην περιοχή της Ματσούκας, να ακούσουμε έναν μακρύν καητέ από τον Πατριάρχη μας, από Γόγο Πετρίδη.
Λαναβάγγε δες το σιργήμα μου έλα πας στο λάδο www.pondosromania.com είναι η φωνή των ξενιτεμένων ποντίων της Γερμανίας. Αυτό το ραδιόφωνο δίνει και κάνει μεγάλη προσπάθεια να αντιπροσωπεύσει όλο αυτό το ένθερμο και δυναμικό ποντιακό στοιχείο της Γερμανίας και γιατί όχι απανταχού της γης. Ράδιο Πόντος Ρωμανία λοιπόν σήμερα φίλοι μας, για όλους εσάς που συντονιστήκατε στην παρέα μας, έχουμε μια εξαιρετική εκπομπή, ένα αφιέρωμα στην ομάδα του Facebook που ακούει στο όνομα Γογόπληκτοι Φίλοι. Με απευθείας επικοινωνία με Νιρεμβέργη, με τον φίλο μας τον Δημήτρη τον Τενοκίδη και την μακρινή Βοστόνη
Στην Αμερική έχουμε στη γραμμή μας το φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζίδη και ένα από τα γογοπούλια, τον Σταύρο τον Πετρίδη. Ακούγοντας όλα αυτά, φίλε Γιάννη, έχεις να προσθέσεις κάτι? Μας ακούει ο Γιάννης, ο φίλος μας ο Γιάννης μας ακούει? Ναι, Θεόφιλε, ναι, ευχαριστώ. Επειδή δεν είμαστε συνεχώς στον αέρα και εδώ λέμε πολλά και διάφορα με τον Σταύρο, απλά θα ήθελα να σας πω, γιατί δεν το βλέπετε προφανώς και ούτε το ακούτε, ότι είχαμε συζητήσει πολλά και διάφορα θέματα εδώ με τον Σταύρο, αλλά ακούγοντας την εκπομπή, ακούγοντας όλα αυτά που συζητάμε, ακούγοντας τον πατέρα του τον Γόγο να παίζει και τα τραγουδάει και με όλους αυτούς τους διάφορους συνεργάτες, ο Σταύρος έχει συγκινηθεί πάρα πολύ σε σημείο που πίστευα ότι δεν θα μπορούσε να μιλήσει και θα ήθελα να τον ευχαριστήσω πρώτον επειδή δέχτηκε να παραβρεθεί μαζί μας, πρώτον για τη δική μου τη χάρη και δεύτερον για εσάς και όλους τους ακροατές. Απλά να το ξέρατε αυτό, ότι ίσως να ήταν λίγο μίλητος ο Σταύρος, εξάλλου είναι η φύση του έτσι, λίγα λέει ο Σταύρος, δεν είναι πολυλογάς. Απλά ήταν πάρα πολύ συγκινημένος και να τον συγχωρέσετε γι' αυτό, γιατί ίσως αυτός να ήταν ένας λόγος που δεν είπε περισσότερα. Μακάρι να πει περισσότερα τώρα, αλλά μέχρι στιγμής αυτό συμβαίνει και ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, δείχνουμε, τουλάχιστον εδώ από το στούντιο, δείχνουμε μεγάλη κατανόηση, είναι όλα κατανοητά. Είναι βαρύ αυτό το όνομα. Το να κουβαλάς αυτό το όνομα Πετρίδης είναι μεγάλη ιστορία, τουλάχιστον για εμάς τους Πόντιους. Όλα τα καταλαβαίνω και πιστεύω ότι είναι κατανοητό και από τους φίλους ακροατές και η συγκίνηση είναι για τους ευαίσθητους ανθρώπους. Φαίνεται ότι όπως προείπε ο Σταύρος ο Πετρίδης, ο Γόγος ο Πατριάρχης ήταν ευαίσθητος άνθρωπος. Φαίνεται ότι πήρε από τον πατέρα του. Εμείς και πάλι τι μπορούμε να πούμε, Γιάννη? Εμείς το μόνο που μπορούμε να πούμε, το είπαμε 2-3 φορές, θα το ξαναπούμε, γιατί το εννοούμε πραγματικά, βγαίνει μέσα εκ βάθη καρδίας. Νιώθουμε περήφανοι που καταφέραμε εμείς, τα παιδιά της Ξενιτιάς, να βγάλουμε από το ραδιόφωνο αυτό εδώ πέρα, να βγάλουμε ένα από τα γογοπούλια στον αέρα, να τον έχουμε στην παρέα μας και να τον ακούσουμε. Είναι μεγάλη τιμή για μας. Το λέω και το εννοώ. Και εμείς από τη σειρά μας να ξαναευχαριστήσουμε τον Σταύρο τον Πετρίδη, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην παρέα μας. Όπως είπαμε στην έναρξη της εκπομπής, σήμερα θα ακούσουμε πολλά τραγούδια, θα ακούσουμε πολλά κομμάτια. Θα συνεχίσουμε με Γόγο Πετρίδη και θα είμαστε σε λίγο και πάλι ζωντανά κοντά σας. Φάζατην αγρομίλα και μωράνη, αγρομίλα και μωράνη. Για όλους λοιπόν τους φίλους ακροατές να σας πούμε ότι έχουμε και εμείς επικοινωνία γραπτή εδώ πέρα μέσω διαδικτύου με την παρέα από Βοστόνη και με Νιρεμβέργη, και ο Σταύρος ο Πετρίδης μας είπε ότι θα ήταν μεγάλη παράληψη αν δεν παρουσιάζαμε τον Σέρα χορό από τον Πατριάρχη, από τον Γόγο Πετρίδη. Φυσικά και θα παρουσιάσουμε. Το επόμενο τραγούδι λοιπόν είναι ένα τσαπάτ καϊτέ τρομαχτών, Σέρα χορός, τραγούδι Εφρεμίδης και λύρα Γόγος Πετρίδης. Πάμε λοιπόν να το αγαπήσουμε όλοι μαζί, όλη παρέα.
ΣΥΡΙΖΑ το κρόσκεται, το πον χώσκεται, ΣΥΡΙΖΑ το κρόσκεται, ΣΥΡΙΖΑ το κρόσκεται, κι εγώ την αγαπώ, ταραπολούν ζώσκεται, ταραπολούν ζώσκεται, κι εγώ την αγαπώ, ταραπολούν ζώσκεται, έλα λέω σε γιαυρό. Χώρος Σεράν, Πυρίχιο, παίζεται εις μνήμην του καπετάν Ευκλήδη και των παλικαριών του. Είναι λοιπόν δύσκολο να βγαίνουμε στο μικρόφωνο ακούγοντας το Γόγο Πετρίδη. Αναγκαζόμαστε, πρέπει να πούμε μερικά πράγματα. Πιο ευχάριστο είναι να ακούμε όλες αυτές τις μελωδίες, όλες αυτές τις δοξαριές. Ανεπανάληπτος λοιπόν, ταλαντούχος, πολυπίκυλος ο πατριάρχης μας, ο πατριάρχης της Ποντιακής Λύρας, ο Γόγος Πετρίδης. Να πούμε ότι όλα αυτά τα οποία παρουσιάσαμε σήμερα, όλες αυτές τις πειρατικές ζωντανές ηχογραφήσεις, θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ καταρχήν στον Χρήστο τον Τζενεκίδη, ο οποίος απλόχερα μας έδωσε πολύ υλικό, το οποίο μοιραζόμαστε και εμείς με τη σειρά μας, όχι μόνο μέσω ραδιοφώνου, αλλά και σε προσωπικό επίπεδο. Έχουμε δώσει αρκετά κομμάτια, κυρίως σε παιδιά της περιοχής εδώ της Στουτγκάρδης, οι οποίοι παίζουν ποντιακή λύρα και δείχνουν ενδιαφέρον προς τον Γόγο Πετρίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί κάτοχοι ηχογραφήσεων, οι οποίοι τις προσέχουν αυτές τις ηχογραφίες σαν κόρα οφθαλμού και δεν τις δίνουν με καμία δυνατότητα παρακάτω. Αυτό είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό για τον εξής λόγο: θα μπορούσαμε να ακούσουμε πολύ περισσότερα πράγματα, να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη για τους σκοπούς και τα τραγούδια που παρουσίαζε ο Γόγος ο Πετρίδης. Είχε μέσα στο μυαλό του έναν σκληρό δίσκο, έχει πει ο Νίκος Σωματαρίδης σε κάποια συνέντευξή του. Είχε βάλει σε μια σειρά όλους τους σκοπούς: καρσλίδικα, κιμισχαναλίδικα, ματσουκάτκα, σαντέτκα, κρομέτκα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν λειτουργούσε μέσω από τα λεγόμενα τουλάχιστον του Νίκο Σωματαρίδη ο Γόγος ο Πετρίδης. Οτιδήποτε λοιπόν υπάρχει και νομίζετε ότι θα ήταν αξιόλογο να το μοιραστείτε με ακροατές, με πόντιους ακροατές, είμαστε εδώ πέρα, καλοδεχούμενο οτιδήποτε και αν είναι αυτό.
θα το παρουσιάσουμε, να είσαστε σίγουροι. Για τη συνέχεια θέλουμε να περάσουμε και πάλι να ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα από τη μακρινή Αμερική, από τη Βοστόνη, να ακούσουμε κάτι από Σταύρο Πετρίδη και Γιάννη Απαζίδη, ηχογραφημένα μόνο για τους εξαιρετικούς ακροατές του Ράδιο Πόντος Ρωμανία και για την παρούσα εκπομπή. Γεια Σταύρη. Voy na emlena pedumeno sormana peskulovo sormana peskulovo na emlena pedumeno sormana peskulovo sormana peskulovo sila sila etana aray vadarnovo aray vadarnovo sila sila ne betana aray vadarnovo aray vadarnovo urbani zografia lasche se sarrascia καλύτερο δεν είναι σάιτα νερά τα κρυά urbani zografia. Μυρώνουνε τα ράσια, κλαίνε πουλί κορμιά, κλαίνε πουλί κορμιά. Μυρώνουνε τα ράσια, κλαίνε πουλί κορμιά, κλαίνε πουλί κορμιά. Όπως μόνο λιώνε φύγαινε τον ερημία, νοιέλε τον ερημία. Όπως μόνο λιώνε φύγαινε τον ερημία, τον ερημία. Ζωγραφιά, λάσκες σε σαγιαζιά, καλύτερο δεν είναι σαν τα νερά τα κρύα και γουρπάνη ζωγραφιά. Έγνευσα κοιτά σε
πόσα κι άλλο δασί, το ξέρω το κεφάλι. Άτια πόσα κι άλλο δασί, το ξέρω Αν λοιπόν και έχουμε πει προλίγο ότι τα μηνύματά σας θα πρέπει όλα να πηγαίνουν στην ομάδα Γογόπληκτοι Φίλοι, συνεχίζουν και έρχονται βροχή και εδώ στο στούντιο. Θέλουν να στείλουμε λοιπόν πολλά χαιρετίσματα. Οι προτάσεις είναι πάρα πολλές για τα τραγούδια που θέλουν να ακούσουν οι φίλοι ακροατές. Να πούμε λοιπόν στο φίλο μας τον Γιάννη ότι το έναν Άστρεν Εξέβεν και Διπάτ Καετέδες ακούσαμε πρωτού περίπου 15 λεπτά. Τα έχουμε περάσει τα περισσότερα ό,τι μπορέσαμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής να παρουσιάσουμε. Θέλουμε λοιπόν να στείλουμε χαιρετίσματα πάρα πολλά στη Βόνη, να στείλουμε χαιρετίσματα στο Βερολίνο, από Ελλάδα, από τον ελλαδικό χώρο, Αλεξανδρούπολη, Κιλκής, Δράμα, Θεσσαλονίκη ούτως ή άλλως, και στη Στοκχόλμη, στο φίλο μας το Βασίλη, και όσους ξεχάσαμε να ζητήσουμε συγγνώμη. Η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτό μας χαροποιεί. Μας χαροποιεί, μιας και το επίκεντρο της σημερινής συζήτησης είναι ο Πατριάρχης της Λύρας, ο ένας και μοναδικός Γόγος Πετρίδης, μέσα από την σελίδα Γογόπληκτοι Φίλοι. Μια πολύ όμορφη δουλειά που παρουσιάζουν δύο εξαιρετικά παιδιά. Από την μακρινή Αμερική, από τη Βοστόνη, ο φίλος μας ο Γιάννης ο Απαζίδης, και φυσικά με τη βοήθεια του Σταύρου του Πετρίδη, με όλες αυτές τις ιστορίες που καταθέτει εκεί πέρα, πιστεύουμε, και από την κοντινή σε εμάς Νιρεμβέργη, από τον Δημήτρη τον Τενοκίδη. Γίνεται όλη αυτή η δουλειά και είμαστε όλοι φίλοι της ομάδας, και καλούμε λοιπόν όλους εσάς οι οποίοι είστε αυτή τη στιγμή συντονισμένοι με το ράδιο Πόντος Ρωμανία από την πόλη της Στουτγκάρδης να στείλετε έτοιμα φιλίας σε αυτή την ομάδα. Όλους εσάς που σας ενδιαφέρει η κατενή, όπως είπε ο Γιάννης ο Παζίδης, η κατενή ποντιακή μουσική. Λοιπόν, για τη συνέχεια και πάλι τραγουδάκι θα περάσουμε, να ακούσουμε ένα τραγουδάκι, και θέλω να κάνω με τη σειρά μου εγώ τώρα πλέον μία πάσα. Θέλω λοιπόν να πω στη Βοστόνη να ετοιμάζονται σιγά σιγά, να σας ακούσουμε και λίγο live, παιδιά, να ακούσουμε 2-3 σκοπούς ζωντανά από Γιάννη Απαζίδη και Σταύρο Πετρίδη. Γιάννη, τι λες? Χαρά μας θα ήταν, Θεόφιλε, χαρά μας θα ήταν αν τα καταφέρουμε μέσω της τεχνολογίας και ακουστούμε όπως πρέπει, θα ήταν τιμή μας. Γιάννη, η προσπάθεια θα γίνει. Τώρα για την ποιότητα του ήχου δεν μπορούμε να πούμε πολλά αυτή τη στιγμή. Πειραματιζόμαστε και εμείς εδώ πέρα. Οι αποστάσεις είναι πολύ μεγάλες. Η σύνδεση είναι μέσω Skype. Αλλά η προσπάθεια θα γίνει. Θέλουμε να σας ακούσουμε και ζωντανά, μιας και έχουμε και στην παρέα μας τον Σταύρο τον Πετρίδη. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε ένα ακόμα σκοπό από τον Πατριάρχη. Για ζώστε με τα άρματα. Δώστε με τα φουσέγγα, για δώστε με τα αρμάτα μου, δώστε με τα φουσέγγα. Βάλεστε τα σώτα που μας τρώνε τα σκουλιά. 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 Αναθέμανε γονά η κολλήση. Κάλια με τα σιρόμπας ανοίξοντο τα φύση. Κάλια με τα σιρόμπας ανοίξοντο τα φύση. Κάλια με τα σιρόμπας ανοίξοντο τα φύση.
Καλιώνε τα σρομπάς, άνοιξον το ταφύσι. Τα 30 φύλλα να πέσει κάρδες κοιτά. Όλα τα 30 φύλλα να πέσει κάρδες κοιτά. Άντα που θα μυρίσετε τα χρόνια τη τελίντα. Άντα που θα μυρίσετε τα χρόνια τη τελίντα. Ζωντανά λοιπόν από την πόλη της Στουτγκάρδης, από το Ράδιο Πόντος Ρωμανία. Σήμερα είμαστε κοντά σας σε μια εξαιρετική εκπομπή και θα είμαστε πανευτυχείς άμα καταφέραμε το σκοπό μας. Ο σκοπός μας σήμερα, φίλοι ακροατές, ήταν να νιώσετε ότι καθόμαστε σε ένα τραπέζι όλοι μαζί. Καθόμαστε, είμαστε μια παρέα. Δεν θέλαμε να παρουσιάσουμε και δεν θέλουμε να παρουσιάζουμε εκπομπές τύπου δημοσιογραφικού. Μιας και δημοσιογράφοι δεν είμαστε και ούτε πρόκειται ποτέ να γίνουμε. Εμείς εδώ πέρα οι συντελεστές του Ράδιο Πόντος Ρωμανία, όλα τα παιδιά που ασχολούμαστε με αυτό εδώ το ραδιόφωνο, δεν δηλώνουμε δημοσιογράφοι, δηλώνουμε όμως λάτρες της ποντιακής μουσικής και φανατικοί ακροατές της. Και αυτό δεν μπορεί να μας το αμφισβητήσει κανένας. Λοιπόν, για τη συνέχεια, αν είναι έτοιμα τα παιδιά από Βοστόνη, θα θέλαμε να ακούσουμε κάτι ζωντανά. Αν όχι, δεν πειράζει, ακούμε ένα ακόμα σκοπό και ώσπου να ετοιμαστείτε, παιδιά. Γιάννη, Σταύρο. Εμείς έτοιμοι είμαστε, Θεόφιλε. Λοιπόν, αν είσαστε έτοιμοι, Γογοπούλ, Ντός και Σύρον. Ναι, αλλά εγώ νόμιζα ότι επειδή κάναμε την ηχογράφηση και σας στείλαμε, ότι ήμουν εντάξει. Τώρα δεν ήξερα. Άμα ήξερα ότι θα παίξω και ζωντανά, θα καθόμουν να μελέταγα 4-5 ώρες. Σταύρο. Οπότε θα μ' ανεχτείτε λίγο το άσχημα παίξιμο μου. Σταύρο, είναι μεγάλη τιμή μας και μας καλύβεις, να είσαι σίγουρος, μας καλύβεις στο άπτεστο. Εγώ σας προειδοποίησα, τώρα εσείς. Ανασακιάζομαι, έρχομαι σε πέκια κι ανασακιάζομαι,
εμείς τον εαυτόν μου καναγκυφάζομαι. Έγινε διαφορισμένων Ατλαντικών. Γεια σου Σταύρη. Έχω και ένα θέμα, εγώ αείκος είμαι. Αναθέμα, εγώ αείκος είμαι. Καλίον με τα σιρόπας ανοίξον το τάφισιν. Καλίον με τα σιρόπας ανοίξον το τάφισιν. Ανασακιάζομαι, έρχομαι σε παιδεία κι ανασακιάζομαι και εμείς τον εαυτόν μου καναγκυφάζομαι. Εσύ σε μάναν δολαρός και τύψισιν τα γεράδες και εσύ σε μάναν δολαρός και τύψισιν τα γεράδες και να τα δοκιλαρουτανε ούτε με τα παράδες και να τα δοκιλαρουτανε ούτε με τα παράδες. Γεια σου Γογοπούλ. Θεόφιλη, σ' ακούμε. Γιάννη, είναι από τις στιγμές που λέμε ότι δεν θέλουμε να σταματήσουμε αυτήν εδώ την εκπομπή, θέλουμε να συνεχίσουμε για ώρες. Πραγματικά ακούμε και ζούμε πράγματα, για μας τουλάχιστον είναι μοναδικά αυτά τα πράγματα. Θα μας πείτε κανένα δύο σκοπούς ακόμα? Ευχαρίστησή μας. Σταύρο, να πω ότι τόσα χρόνια που ξέρω τον Σταύρο, σχεδόν 23 χρόνια, όποτε τον έχω πει «Σταύρο, πήγα στον Τικιμεντζέν, παίξουν μας έναν γκαϊντέρ», το ίδιο πράγμα ακριβώς που σας είπε τώρα στον αέρα, μου έχει πει. Δεν είμαι έτοιμος, δεν έχω κάνει πρόβα. Όπως διαπιστώσατε κι εσείς, εάν ένα Γογοπούλ παίζει έτσι, χωρίς πρόβα, φανταστείτε αν κάτσει και κάνει πρόβες τι θα παίξει. Μα πριν 2 μέρες έπαιζα μπουζούκι και όταν παίζω μπουζούκι δεν έχω τρέμουλο. Κοκαλών τα δάχτυλά μου. Όλα είναι... Τρέμουλο, ξετρέμουλο, η ουσία είναι μία, τέλος πάντων. Η χαρά μας είναι απεριόριστη, παιδιά, που ακούμε το Γογοπούλ να παίζει λίρα και εσένα, φίλε Γιάννη, να τραγουδάς, και επιλογές του Σταύρου είναι εξαιρετικές. Είναι αυτά τα τραγούδια που συχνά πυκνά ακούγαμε και στα μουχαπέτια, στις ηχογραφήσεις από τον πατέρα του. Λοιπόν, το αφήνω επάνω σας. Μπορείτε να συνεχίσετε να παίζετε σκοπούς και καϊτέδες, μιας και τα μηνύματα, Γιάννη και Σταύρου, δεν έχουν σταματήσει από ό,τι μας λέει ο φίλος ο Δημήτρης ο Τενοκίδης από την Ιρεμβέργη. Βροχήλε τα μηνύματα στη σελίδα. Το ίδιο δεχόμαστε και εμείς εδώ πέρα. Δεχόμαστε μια μεγάλη αγάπη προς το πρόσωπό σας. Ας ακούσουμε λοιπόν. Δώστε μας και εμάς το δικαίωμα να σας απολαύσουμε σήμερα, Γιάννη. Η χαρά είναι δική μας, Θεόφιλε, να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Θέλω να πω πριν ξεχάσω, γιατί έχω δεχτεί και εγώ πάρα πολλά προσωπικά μηνύματα. Καταρχήν, την ώρα που μιλούσες για το φίλο μας τον Χρήστο τον Τζενεκίδη, εκείνη την ώρα παίρνει τηλέφωνο και στέλνει μέσουν χαιρετίσματα στην ομάδα και σε όλους που μας ακούν αυτή τη στιγμή.
και ανταποδίδουμε φυσικά. Να στείλουμε σε χαιρετίσματα στο φίλο μας τον Βασίλη, τον Λάκη, τον Δημητριάδη που μας ακούει στη Νέα Υόρκη, ο Καλαμαριώτης ο Καρσλής, στο φίλο μας τον Θωμάτο Ματζακίδη στο Σικάγο που μας ακούει, στο φίλο τον Γιάννη τον Ιτζέ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πανέμορφη αφίσα που έκανε για την εκπομπή. Παρέλειψη δική μας. Δεν πειράζει, στην πορεία θα το λέγαμε κάποια στιγμή, είμαι σίγουρος. Σε όλη τη Βοστόνη που μας ακούει αυτή τη στιγμή και σε όλο τον κόσμο, πολλά φιλιά και καλές γιορτές να έχουμε και πάντα οίκα, τίποτα άλλο. Το έχουμε ξαναπεί, φίλε Γιάννη, ότι εδώ πέρα στο ραδιόφωνο της Γερμανίας, στο ποντιακό ραδιόφωνο της Γερμανίας, έχουμε μεγάλη συμμετοχή από Αμερική και από Αυστραλία. Σήμερα όμως βλέπω ότι έχουμε πάρα πολλούς νέους ακροατές, ως προς το ραδιόφωνο το δικό μας τουλάχιστον, στην παρέα μας. Να τους πούμε λοιπόν ότι εδρεύει το Ράδιο Πόντος Ρουμανίας στην πόλη Στουτγκάρδης. Είναι το ραδιόφωνο το οποίο θέλει να αντιπροσωπεύσει το δυναμικό και ποντιακό στοιχείο της Γερμανίας και απανταχού της γης. Είναι το ραδιόφωνο των ξενιτεμένων ποντίων. Ράδιο Πόντος Ρουμανία λοιπόν από την πόλη Στουτγκάρδης στο www.pondosromania.com, 24 ώρες το 24ωρο μόνο ποντιακά. Συνεχίζουμε, φίλε Γιάννη, με σένα και με τον Γογοπούλ, με τον Σταύρο τον Πετρίδη. Θεόφιλε, μην ξεχνάς, είπες μια κουβέντα πριν ότι και τώρα που ανέφερες για όλα τα παιδιά της ξενιτιάς, λίγο πολύ όλοι οι πόντοι και στην Ελλάδα που βρίσκονται πιστεύω ότι νιώθουν ότι είναι πρόσφυγες και παιδιά της ξενιτιάς. Αυτό θα πω και τίποτα άλλο. Πλέον έτσι είναι. Συνεχίζουμε, παιδιά, μαζί σας. Να ηλιεκίνε τη μάνα, να ηλιεκίνε τη μάνα, είχε δύο παιδιά για, είχε δύο παιδιά για. Και έναν επέρενο χαρόν, έναν επέρενο χαρόν, τ' άλλον η ξενιτιάν γιάρ, τ' άλλο η ξενιτιάν γιάρ. Εγώ αγαπώ κι τ' αγαπά, εγώ αγαπώ κι τ' αγαπά, η μάνα θέλει γιάρ, η μάνα θέλει γιάρ. Φάρμακοσον τη μάνα σου, φάρμακοσον τη μάνα σου, κάτζια με το μενιγιά, κάτζια με το μενιγιά. Και να λέμε το
ανάσα μακρά. Αχ, Ναϊλή, βάι Ναϊλή εμέ. Άτσαπα μικρό πουλόβο, θα έρχομαι σε σούμα. Όι Ναϊλή, βάι Ναϊλή εμέ. Αυτά για τώρα προς το παρόν. Λοιπόν, φίλε Γιάννη και φίλε Σταύρο, σας απολαύσαμε. Εδώ πέρα στο στούντιο έχουμε μερακλωθεί. Το ίδιο πιστεύω συμβαίνει και για όλους τους φίλους ακροατές, όλους εσάς φίλοι μας που είσαστε συντονισμένοι σήμερα με τα παιδιά της Ξενιτιάς, με το ράδιο Πόντος Ρωμανία από την πόλη Στουτγκάρδης. Να περάσουμε στον φίλο μας τον Δημήτρη του Ντενοκίδη, που σήμερα τον ακούσαμε πολύ λίγο. Πιστεύω ότι αν βρισκόμασταν όντως σε ένα τραπέζι, ότι θα έλεγε πολλά δυστυχα και αυτός. Θα είχε μεγάλη συμβολή σε μέτρον το Μουχαπέτ ως σήμερον. Φίλε Δημήτρη, ήθελες να αναφερθείς σε κάποια μηνύματα που δέχεσαι στη σελίδα? Για πες μας λίγο. Ναι, να είσαι καλά Θεόφιλε. Εγώ θεωρώ ότι πολύ κάνατε και κάναμε με την ευκαιρία σήμερα να ακούσουμε όσο περισσότερα από τα παιδιά και τους φίλους απέναντι του Ατλαντικού και ειδικά τον φίλο μας τον Σταύρο τον Πετρίδη. Οπότε κάποια άλλη στιγμή θα γίνει για αυτό που λες. Εγώ θα ήθελα τα παιδιά τα οποία αναφέρονται τώρα και στην ομάδα αλλά και με προσωπικά μηνύματα να ανταλλάσσουμε τις γνώμες και απόψεις μας περί εκπομπής αυτή τη στιγμή. Να πούμε έναν σύντομο χαιρετισμό και αν ξεχάσω κανέναν να με συγχωρέσουν. Λοιπόν, όπως ανέφερες έχουμε και φίλους από την Αυστραλία, όπως για παράδειγμα ο Δημήτρης ο
Τσομπανόπουλος, με τον οποίο προσωπικά φέτος έτυχε να βρεθούμε στη Μελβούρνη. Καλά να είναι σε αυτή την περίπτωση η ποντιακή εστία του Στουτγκάρδης και να είναι καλά τα παιδιά. Χαιρετίσματα εκεί στη Μελβούρνη. Έχουμε τον Τάκη, τον Αλαματίδη από την περιοχή τη δική σας. Γεια σου Τάκη. Το τεμέτερον τον Καρσλή. Ακριβώς αυτόν τον Τάκη. Χαιρετίσματα στα παιδιά της κολονίας, ειδικά στον Νίκο τον Αλαμανίδη με τον οποίο συνομιλάμε αυτή τη στιγμή. Να είστε όλοι σας καλά, με το καλό και από κοντά. Τον Βασίλη Δημητριάδη από την Νέα Υόρκη, ο οποίος γράφει «Καλαμαριώτης μετανάστης στη Νέα Υόρκη, ψάχνω στο λεξικό μου και δεν μπορώ να βρω λέξεις για τον Γόγο και τα παιδιά του». Τον φίλο τον Κώστα Χαλκίδη, τον Νταουλτζή, περιοχή Στουτγκάρδης, από το Βάιμπλινγκεν. Και εύχομαι να μην ξέχασα κανέναν. Λοιπόν, τον πολύ καλό μου φίλο και συντόμο κουμπάρο, τον Χρήστο Παυλίδη, Στουτγκάρδη και αυτός, πολλά χαιρετίες. Λοιπόν, αυτά δεχτήκαμε κι εμείς, έναν ξάι, γιατί θα τεβουρεύκουναν όλοι οι άδαπες. Λοιπόν, να συνορθιάζω έναν ξάι τον Ούνιγμαμ. Δεχτήκαμε μόλις κι εμείς ένα τηλεφώνημα εδώ από Στουτγκάρδη, από την ποντιακή εστία. Ο Δημήτρης Οξύδης, ο πρόεδρος, θέλει να στείλει πολλά χαιρετίσματα στον Γιάννη τον Απαζίδη και σε όλη την παρέα, μας είπε, και να ακούσουμε κάτι πάνω σε αυτό. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει κάτι εξαιρετικό, κάτι, όπως είπαμε, έχουμε μαζέψει υλικό το οποίο θέλουμε να μοιραζόμαστε με όλους τους ακροατές. Σε αυτό το σημείο να πούμε για ακόμη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Χρήστο τον Τζενεκίδη, ο οποίος απλόχειρα δίνει, από ό,τι έχω ακούσει, εμάς τουλάχιστον μας έδωσε, από ό,τι έχω ακούσει, δίνει σε οποιονδήποτε του ζητήσει. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που μπορούμε να μοιραζόμαστε σήμερα και εδώ εξαιρετικές ηχογραφήσεις. Βέβαια, όλα τα οποία παρουσιάσαμε σήμερα δεν είναι μόνο από τον Χρήστο Τζενεκίδη, είναι από πολλούς άλλους εδώ της περιοχής του Στουτγκάρδης και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να ακούσουμε μία επιθυμία λοιπόν από τον φίλο μας τον Δημήτρη.
Ρίξε